Βγαίνει σε φίλο τη λίπο χρήσιμο από τα τραγούδια, γιατί ακούμε ωραία τραγουδάκια. Επιτέλους. Κώστας Κούσης, Στέργιος Αναστασιάδης. Δεν είναι εκπομπή, κοιμηθείτε μαζί μας. Θα πάμε μαζί μέχρι τις 2 μέσα από το Λίμπερκο 7,4. Θα σχολιάσουμε την επικαιρότητα. Θα έχουμε και καλεσμένους. Γενικότερα μια εβδομάδα που λογικά υπάρχει ηρεμία, Κώστα. Τι ηρεμία? Λόγω των εθνικών ομάδων. Δεν έχουμε δράση αυτά να περιμένουμε ανακοινώσεις, διαιτητές, είπα αυτό κτλ. Εντάξει, είναι μια. Το VAR, η γραμμή. Ναι, ναι, υπάρχει μια παύση πυρός γενικότερα. Ο Τζίλος που φοβάται. Ο Σάβας. Ο Σάβας. Αυτά. 10 γκολ θα έβαζε ο Ολυμπιακός. 10 θα έβαζε. 10, ναι, 10. Αλήθεια. Ευτυχώς είναι ο Ολυμπιακός για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Και όλα τα ωραία. Λογικά αυτά, Κώστα, από Δευτέρα, Τρίτη, την επόμενη. Τώρα λόγω εθνικής, τώρα δεν ασχολείται άνθρωπος. Η εθνική μας τι κάνει τώρα, αλήθεια? Θέλει κάτι, δόξα τω Θεώ. Δεν θέλει να αποκλειστούν οι 4 ομάδες. Ένα υπερθαύμα, λέει, θέλει. Δεν θέλει τίποτα. Εντάξει. Ένα υπερθαύμα. Το μόνο που σώζει στην εθνική για πρόκριση είναι να παραιτηθούν οι 3 από τους 6 του ομίλου, οι πρώτοι. Να αποσυρθούν, ναι. Και πάλι μπορεί να μην προλάβουμε. Τέλος πάντων, θα δούμε και την εθνική. Αν έχει συνέχεια το καλό πρόσωπο που έδειξε τα δύο τελευταία παιχνίδια. Στην Αρμενία παίζει. Στην Αρμενία. Στο Ερεβάν. Στο Ερεβάν. Έχει πάει Ερεβάν. Στο μαγευτικό Ερεβάν. Δυστυχώς για μένα όχι. Ωραίο είναι το Ερεβάν. Ωραίο είναι. Ναι, στο μπάσκετ θα έχουμε δράση. Θα έχουμε. Στο μπάσκετ έχει, σήμερα, ναι. Έχει ευρωπαϊκό σήμερα. Στις 7 παίζει ο ΠΑΟΚ με την Μπρίντεζη. Δεν τους βλέπω. Δεν τους βλέπεις. Δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν. Αυτή τι είναι αυτή η Ιταλία. Ιταλία. Και Happy Casa λέγεται. Ξέρεις ότι οι Ιταλοί κάθε χρόνο αλλάζουν όνομα ανάλογα με τους χορηγούς. Ναι. Τα ονόματα βεβαίως των μητρικών εντός εισαγωγικών συλλόγων διατηρούνται. Εντάξει, αλλά έχουν πάντα μείνει, το χορηγό μπροστά. Έχουμε μείνει στα παλιά, Κώστα. Μπέντον Τρεβίζο. Ναι. Σκαβολίνη. Φίλιπς Μιλάνο. Τρέισερ. Τα καλά τα χρόνια. Σκαβολίνη. Ορθόδοξα. Βαρέζε. Καντού. Κνόρ Μπολόνια. Κνόρ Μπολόνια. Κοίταξε τώρα. Καλές εποχές. Αν το δεις λίγο το πράγμα τα τελευταία χρόνια στην Ιταλία, πάλι οι ίδιες είναι. Ναι. Η Μπολόνια έχει ανεβεί, είχε πέσει η Μπολόνια. Η μία από τις δύο Μπολόνιες, ας μην επιτραπεί η έκφραση που δεν υφίσταται φυσικά, ανέβηκε, τώρα είναι καλή, παίζει ήδη στο BCL. Η άλλη παίζει στα αεροτεχνικά ακόμη, η Team System, αν θυμάσαι. Ναι, Team βέβαια. System Μπολόνια. Λοιπόν, παίζει ακόμη στα αεροτεχνικά. Το Μιλάνο είναι η κορυφαία ομάδα στην Ιταλία. Το Πέζαρο παραπέει τα τελευταία χρόνια, σώζεται με το ζόρι κτλ. Η Βαρέζε, που είναι μια ομάδα πολύ ιστορική, πολύ θρηλυκή, έχει πάρει κύπελα πρωταθλητριών κτλ. Με Ντίνο Μενεγκίν κτλ. Είναι μια μεσαία ομάδα. Οι Μπρίντες είναι μια καινούργια ομάδα που. Τίποτα, δεν τους βλέπω, σου λέω. Δεν υπάρχουν τώρα πια οι Μπρίντες. Δηλαδή, αν χάσουν δεν κάτω υπάρχουν. Από 30 πόντους, θα μου είναι ευχαριστώ σήμερα. Εγκεκέζε. Στο παλατάκι. Εγκεκέζε. Και ενώ όλου και όλα τα παιδιά. Εγκεκέζε. Στο μεταξύ, παλιά έπαιζε πολύ και η νομοδοσία και στην Ελλάδα. Δηλαδή, στα καλά χρόνια τη δόξα. Ναι. Υπήρχε ο Μπράβο Πάοκ. Μπράβο Πάοκ. Μπράβο Πάοκ. Τσιπίτα Πανιώνιος. Τσιπίτα Πανιώνιος, βέβαια. Η Μόντα Μπάνιο ποιον είχε. Σάτο Άρης. Η Μόντα Μπάνιο έχει τον Άρη, αλλά δεν λέω. Άρης Μόντα Μπάνιο λεγόταν, ναι. Λοιπόν. Η Πάτρα ποια εταιρεία έχει, μια κλασική. Αχάια Κλάους. Αχάια Κλάους. Λοιπόν, η Μπρίντεζη ιδρύθηκε το 92, είναι καινούργια ομάδα και ανέβηκε πρώτη φορά στην Α1 της Ιταλίας το 10 και έχουμε 19 τώρα. Εντάξει, είναι μια ιταλική ομάδα, στηρίζεται στους Αμερικανούς. Ο ΠΑΟΚ δεν μας τα λέει καλά, έχασε από τον Διαγόρα, το μυαλό του είναι στην Ελλάδα. Είπαμε ότι η Ευρώπη είναι πλέον διακοσμητικό στοιχείο στη φετινή παρουσία. Προφανώς και θα πρέπει να το δούμε το παιχνίδι όμως, γιατί εννοείται ότι πρέπει να υπάρξει αντίδραση, έτσι, και μετά τα ξεφωνητά. Όταν δηλαδή ο ΠΑΟΚ είχαν κύπελο κυπελούχο από τον Προδότη, τότε ιδρύθηκε η... Από τον Προδότη. Ένα λάθος έκανε. Τι ένα λάθος έκανε, ρε? Εντάξει, φίλε. Άσε με σε παρακαλώ. Έδωσε τώρα την μπάλα στον άλλον κατά λάθος. Τι να κάνουμε, ναι, τώρα. Ναι. Πιο πριν που έβαλε το καλάθι όμως δεν λέτε τίποτα. Μα στοιχιώνει ακόμα τώρα. Να είναι καλά και στον Πειραιά που είναι, στην αγαπημένη του πόλη. Αλλά αυτός πολύ. Εδώ έρχεται καθόλου. Αυτός πολύ άλλαξε μετά όμως, όντως. Δηλαδή, σούπερ Ολυμπιακάρα έγινε μετά. Ήτανε. Ολυμπιακάρα και. Ήτανε. Νομίζω θα ήταν, ρε φίλε, γιατί. Εδώ στα Νιάτα, το πούμε, πάω και τα λοιπά, ήταν Ολυμπιακός. Όχι. Δεν ξέρω. Ήμουν πολύ μικρός τότε, εσύ θα μας πεις. Μετά έγινε. Που έκανες ρεπορτάζ τότε.
Όχι, ήταν ένας αριβίστας, ας πούμε έτσι, ένας ρέμπελος χαρακτήρας. Που τον έμαθε ο ΠΑΟΚ να παίζει μπάσκετ. Χήμα όλα, ναι. Γιατί ο ΠΑΟΚ τον έμαθε. Είναι η πραγματικότητα. Αλλά δεν νομίζω να ήταν Ολυμπιακός τώρα από. Τέλος πάντων. Εκείνα τα χρόνια. Καλά να είναι εκεί στην αγαπημένη του πόλη, ο προδότης. Χάσαμε ένα κύπελο ακόμα μα στοιχιώνει Κώστα. Έλα ρε, εντάξει. Μα στοιχιώνει μια... ακόμα, φίλε. Το μάτς για να πάει στη λάθος πάσα κάπως πήγε εκεί όμως. 39 λεπτά δηλαδή, όλα εντάξει, πόντο-πόντο και μετά έκανα τη λάθος πάσα και χάθηκε το μάτς. Ακόμα κλαίει ο Μπαν. Πλάνταξε το πουλάκι μου. Στο παρκέ εκεί. Ο Μπαν έχει να κλάψει για πολλά ακόμη νομίζω. Με όλα αυτά που γίνεται ο καημένος. Ναι. Λοιπόν. Καημένος είναι ο Πάο Κώστα. Κανείς άλλος δεν είναι καημένος. Κοίταξε τώρα, αυτοί υπογράφουν, κάνουν, ράουν, κάτι κάνανε, κάτι βάλανε στον Ντορβά. Δεν ξέρω αν είναι το κεφάλι ή οτιδήποτε άλλο, αλλά ναι. Κάτι ρισκάρουν. Εντάξει, οι ομάδες μένουν, αλλά και άνθρωποι που έχουν ρισκάρει πράγματα, ακόμη και την ιστεροφημία τους αν θέλεις. Σωστό. Εντάξει, δεν μπορούν να μένουν στο σκοτάδι για πάντα. Πρέπει να αναδεικνύεται η παρουσία αυτή. Τώρα βέβαια αν κάνεις λάθη, αν σε αφήνουν να κάνεις λάθη, τότε προφανώς και την πληρώνει η ομάδα. 7 η ώρα το παιχνίδι του ΠΑΟΚ στο ΠΑΟΚ Sports Arena. Μετάδοση τηλεοπτική από το Air Sports. Δεύτερη στην Ιταλία. High definition, ωραία. Κατάλαβες. Ωραία. Καλό καλησπέρα. Δεύτερη 6 νίκες σε 8 αγώνες. Και πρώτη η Μπολόνια που λέγαμε. Δεν ξέρω πώς οι ήρωες θα πάνε Κώστα στο ΠΑΟΚ Sports Arena. Ναι, είναι. Εντάξει, αυτοί που πονάνε την ομάδα και είναι πιστοί νομίζω θα πάνε. Μακάρι να μην είναι πολύ κρύο το παλατάκι και όχι από άποψη θερμοκρασία τα καλοριφέρα να τα ανάψουμε κτλ. Το ζητούμενο είναι να δούμε την αντίδραση της ομάδας μετά το πατατράκ με τον Διαγόρα. Γιατί έπεσαν πινελίκια, υπόθηκαν πράγματα και προφανώς πρέπει και οι παίκτες τώρα να δείξουν κάτι. Κοίταξε, από τη μία μπορεί να πει κάποιος ότι αυτούς τους παίκτες έχεις, τι να κάνεις. Οκ, okay, σωστό εν μέρη. Δεν είναι μια προσέγγιση. Τον Ράτζα, τον Σάβιτς και τον Φράγκη Κίνγκ, εντάξει. Είναι μια προσέγγιση. Αλλά δεν μπορώ εγώ να πιστέψω, ρε φίλε, ότι αυτή η ομάδα έπαινε να χάσει 20 πόντους από τον Διαγόρα Δηροπηδαίων. Ναι. Κακή νοοτροπία είναι μια προσέγγιση. Αλλά απ' την άλλη λένε, ας πούμε, παιδιά, φοράτε τη φανέλα και τα λοιπά. Παιδιά, μα ο άλλος δεν ξέρει μπάσκετ, ας πούμε, σύμφωνα με την ιστορία της ομάδας. Δεν γίνεται η ίδια ομάδα να ζορίζει τη ζών και να είναι μέσα στη νίκη μισό λεπτό πριν το τέλος και να χάνει 20 πόντους στο εργάλεο. Εντάξει, δεν έχασε 20 πόντους, 15. Ναι. Λοιπόν, άρα όντως, αυτή η ομάδα έχει κάποιες δυνατότητες. Όταν ζορίζει τη ζώνη, δεν μπορεί να το κάνεις μόνο λόγω τύχης ή κακής μέρας στη ζώνη. Από κάθε οπτική και αν το δεις, είναι απαράδεκτο. Απ' την άλλη πλευρά, δικαιολογίες πάντα σε όσους τρίβονται εντός εισαγωγικών με κάθε ομάδα, με ομάδες, πάντα υπάρχουν. Είναι η μέρα, είναι η χαλαρότητα, είναι το κακό παιχνίδι. Είναι η καλή μέρα του αντιπάλου, είναι η ψυχολογία, είναι πολλά. Δεν σου βγαίνει το μάτς, ίσως έχεις μια χαλαρή αντιμετώπιση, λες εντάξει, θα το πάρω, θα τους περάσω, θα τους φτάσω σε λίγο, δεν μπορώ να τα βάζω συνέχεια όλα κτλ. Και παπ, σου φεύγει το μάτς, ναι. Σου γλιστράει το μάτς και δεν παίρνεις και χαμπάρι. Θα αναφερθούμε και μετά. Ιδίως όταν έχεις να κάνεις και με ξένους, έτσι. Ναι. Πού ξέρεις ότι είναι οι περισσότεροι, εντάξει. Δεν τους νοιάζει. Καλό θα είναι να έχουμε σήμερα μια καλή εμφάνιση. Θα δούμε. Ο ΠΑΟΚ είναι στο 0-4. Η μοναδική ομάδα στον τέταρτο όμιλο που είναι στο 0-4. Διζόν 4-0. Η Νεπτούνας στο 3-1. Η Βόνη, η Σαραγώσα, η Φάλκο είναι στο 2-2 μαζί με την Χάπι Κάζα Μπρίντιζη. Χάπι Κάζα. Η Μπεσίκτας είναι στο 1-3. Και ο ΠΑΟ καταδρομένος στο 0-4. Δεν είναι η μοναδική ομάδα του BCL Κώστα που είναι στο 0-4. Βλέπω μία Μόμαρ Μπαρ. Μόρναρ. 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 Μπαρ. Στο 0-4 και αυτή. Και η. Παίζει με το Περιστέρι. Λιετκαμπέλης. Λιετκαμπέλης. Στο 0-4. Αυτές είναι οι τρεις ομάδες που είναι στο 0-4. Καλό είναι κάποιο σημείο ΠΑΟ να πάρει μία νίκη. Αλλά μας καίνε άλλα πράγματα, θα αναφερθούμε στην συνέχεια. Θα πάρει σήμερα, σήμερα. Ναι. Θα πάρει σήμερα. Και ακολουθεί, αν δεν κάνω λάθος, που νομίζω δεν κάνω, το μάτς με το Περιστέρι στο Περιστέρι. Δύσκολο πολύ. Να, αυτά είναι τα μάτς που μετράνε, αλλά άντε τώρα να πάνε να κερδίσει το Περιστέρι. Θα πεις. Μάτς βέβαια που αν κερδίσεις, λέμε τώρα, γιατί η ομάδα έδειξε με βάση το πώς έπαιξε κοντά στην τζόνα ότι μπορεί να κάνει και μια έκπληξη. Η ανάσα είναι τεράστια, η βαθμολογική, ψυχολογική.
Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Είπαμε ότι η βαθμολογία φέτος χωρίζεται σε δύο τομείς. Οι πρώτες τέσσερις ομάδες και όποιος κερδίσει μία από τις τέσσερις αυτές ομάδες παίρνει αμέσως έξτρα πλεονέκτημα έναντι των άλλων. Όλοι οι άλλοι είναι στα ίδια. Είπαμε το παράδειγμα του Ρεθύμνου. Κέρδισε ναι. την ΑΕΚ. Δεν θα την κερδίσουν την ΑΕΚ πολύ μέσα έξω. Οπότε το Ρεθύμνου έχει ένα πλεονέκτημα. Έχει κερδίσει μία ομάδα από το πάνω κλαμπ. Από το πάνω γκρουπ. Από το πάνω γκρουπ. Οι τέσσερις ομάδες είναι, είπαμε, Παναθηναϊκός, Προμηθέας, ΑΕΚ και Περιστέρι. Ναι. Όποιος κερδίσει έχει πλεονέκτημα έναντι των άλλων. Γιατί μετά όταν παίζεις με τους άλλους, όταν τους κερδίζεις στην έδρα σου είναι 0, όταν κάνεις διπλό είναι έξτρα. Αυτό είναι έτσι. Τα έξτρα. Ο ΠΑΟΚ άμα κάνει διπλό στο Περιστέρι έχει συν 2. Έτσι. Ας δούμε τι θα κάνει σήμερα. Ας δούμε τι θα κάνει σήμερα. Θα μιλήσουμε και μετά για το μπάσκετ πιο αναλυτικά. Αυτά σαν μια πρώτη εικόνα για το σημερινό παιχνίδι. Ξαναλέω 7 στο ΠΑΟΚ Sports Arena. Ναι. Όσοι πιστοί προσέλετε, εμείς θα είμαστε εκεί. Πάμε Κώστα, εγώ θα πάω. Ψήνεσαι. Δεν μπορώ, έχω φιλικό. Τι φιλικό έχεις? Ηρακλής Λάρισα. Ιβανόφιο. Στο μπάσκετ. Ωραίο φιλικό. Με Βαγγέλη Αγγέλου. Ωραία. Και κλεισμένο το θυρών αυστηρά. Αυστηρά. Προπονητικό διπλό. Η Λάρισα έχει αλλάξει προπονητή. Έχει αναλάβει ο κύριος Αγγέλου. Και προφανώς θέλει να δει κάποια πράγματα για την ομάδα του. Γιατί παίζει και αυτή σημαντικό παιχνίδι. Ο Ηρακλής παίζει επίσης πολύ σημαντικό παιχνίδι με την ΑΕΚ. Άρα καλό θα είναι οι ομάδες να ξεμουδιάσουν από το προπόνηση. Και κράτα το θυμό σου και κάνει το σταυρό σου. Σίγουρα. Αυτά για το μπάσκετ. Θα πούμε περισσότερα συνέχεια. Θα πούμε περισσότερα. Θα πούμε περισσότερα γιατί ο Ηρακλής είναι να πάρει και παίκτη. Και περιμένουμε τις ανακοινώσεις τώρα σήμερα, το απόγευμα, το μεσημέρι. Ωραία. Σε 10 λεπτά θα δούμε. Στο μεταξύ η ομάδα ποδοσφαίρου του ΠΑΟΚ επέστρεψε στις προπονήσεις. Λείπουν αρκετά παιδιά Κώστα λόγω των εθνικών. Υπάρχει φιλικό αύριο στην Δόξα με την Δράμα. Τι είπα, στη Δόξα με την Δράμα. Μπράβο. Στη Δράμα με τη Δόξα, διορθώνω. Βάλαμε την πόρτα στο κλειδί. Ναι. 5 ώρα είναι το φιλικό. Όσοι παίκτες έχουν απομείνει στη διάθεση του Αμπέλ Φερέιρα θα ταξιδέψουν στη Δράμα για να αντιμετωπίσουν τη Δόξα, η οποία φέτος αγωνίζεται στη Super League 2, δηλαδή στη Β' Εθνική. Στη Β' Εθνική. Βέβαια και η Δόξα έχει παιχνίδι την Παρασκευή με την Παναχαϊκή, άρα προκύπτει. Πώς έγινε τώρα παιδιά, αυτό το φιλικό? Γίνονται νομίζω κάποιες προσπάθειες, αλλά είναι δύσκολο να αλλάξει. Και να σου πω την αλήθεια, και εγώ αν ήμουν ΕΠΟ ή Super League, θα έλεγα παιδιά, τι με νοιάζει, τι φιλικό κλείσετε. Έτσι δεν είναι? Εγώ αν ήμουν σε αυτό. Μισό λεπτό. Το φιλικό έκλεισε πρώτα πριν τον ορισμό του αγώνα. Όχι, ο ορισμός υπήρχε. Παρασκευή. Απλώς υπήρχε η αίσθηση ότι μπορεί και να αλλάξει ο αγώνας και τα λοιπά. Μάλλον ο αγώνας δεν αλλάζει. Οπότε, εάν δεν αλλάξει και η Δόξα παίζει την Παρασκευή με την Παναχαϊκή. Οπότε να κάνουμε το φιλικό να πάρουμε κανένα εισιτήριο, λέω εγώ. Ναι. Και να παίξουν τα παιδιά που δεν θα παίξουν με την Παναχαϊκή. Τώρα θα μου πεις, αλλιώς είναι να παίξει, να βάλει ο Φερέιρα τις ριζέρβες μέσα εισαγωγικά. Ναι. Δηλαδή να βάλει τον Στόχ, τον Λάμπρου, τον Ροντρίγκο Σουάρες. Και αλλιώς είναι να βάλει. Εντάξει, να έχουν παιχνίδια για όλοι, εντάξει, εννοείται. Τα δεύτερα. Δηλαδή, αν όντως βάλει και ο ΠΑΟΚ τα δεύτερα και η Δόξα τα δεύτερα, νομίζω θα είναι η μάχη λίγο άνηση. Θα τα δούμε όλα αυτά, θα το σχολιάσουμε και το παιχνίδι αυτό. Θα έχουμε λογικά έναν καλεσμένο που ξέρει τα πράγματα από μέσα. Στη Δράμα. Στη Δράμα και έχει και άποψη για τον Δικέφαλο. Κυκλοφόρησαν πάντως τα εισιτήρια. Θα πάω, Κώστα, να ξέρεις. Πού θα πας? Αύριο στη Δράμα. Καλή επιτυχία. Δεν θα φτάσω στην εκπομπή. Καλή επιτυχία. 5 ώρα το φιλικό, να φύγω κατά τις 1. Καλά να περάσεις. Ποια λοιπόν, Δράμα, ρε φίλε. Θα βρέχει κιόλας. Ποια Δράμα. Θα βρέχει κιόλας. Κάτσε εδώ τώρα. Εγώ θα κάτσω όλα. Σιγά. Έχουμε συναδέλφους στη Δράμα, μας βοηθήσουν. Έκανα την ερώτηση στο Σταύρο. Αν θέλει να πάει αυτός, δεν πήρα απάντηση. Δεν πήρα απάντηση, είναι αλήθεια. Ναι. Θα πάω εγώ μάλλον. Μπορεί αύριο να σου πει θα πάω. Μακάρι. Να του τη δώσει και να πάει, αλλά δεν το βλέπω. Και εμείς οι Ρέικοι έχουμε μια κάποια έξτρα παραδοσιακά με τη Δράμα, κανείς δεν ξέρει γιατί. Όντως. Ναι, όλες οι πόλεις. Γιατί? Δεν υπάρχει Δράμα Καβάλα. Ναι, τι, κόντρα. Υπάρχει κόντρα. Ό,τι τι. Σέρες με Δράμα. Πλήνε βάλε, ελά σολέ. Με κάποιον πρέπει να έχουμε κόντρα. Άνω μητρούσι με κάτω μητρούσι. Κόντρα. Ναι. Τούμπα με καλαμαριά. Κόντρα.
Δυτική Θεσσαλονίκη με Ανατολική. Άστο, πόλεμος. Κορδελιό και τα λοιπά. Θέρμη και αυτά. Λοιπόν. Το έχουμε στο αίμα μας, εντάξει. Ναι, πρέπει με κάποιον να μαλώνουμε. Είμαι φοβερή. Πρέπει με κάποιον να μαλώνουμε. Ναι. Δεν γίνεται διαφορετικά. Λοιπόν, χορηγούς είπες. Χορηγούς δεν έχω πει, όχι. Δεν έχεις πει, συγχαρητήρια. Διαρκείας έχουμε, εισιτήρια κτλ. Όλο και κάτι θα έχουμε. Μεταλλικές τάπες, DK Toys. Πού είναι ο αρμόδιος? Τις μαζεύει μάλλον. Μαζεύει, κάνει συλλογή από μεταλλικές τάπες. Να πούμε ότι θα έχουμε ρεπορτάζ και για τον ποδοσφαιρικό Ηρακλή και για τον ποδοσφαιρικό Άρη, που βεβαίως είπαμε λόγω της απουσίας δράσης για τον Άρη τα πράγματα έτσι θα είναι λίγο μαζεμένα. Θα μας ενημερώσει και ο Χρήστανθος για το τι μελγενέστε. Και να πούμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε με την εκπομπή με τα μηνύματά σας, FM και ενώ το μήνυμα αποστολή στο 545-26. Έχουμε αρκετά ζητήματα τα οποία θα σχολιάσουμε. Και Στέργιο, καταρχήν να επιθυμίσω, Κώστα, ότι πλέον μπορούμε και μπορείτε να βρείτε και να βρούμε την Under Armour και στα Ανατολικά και στο Mediterranean Cosmos. Καλό αυτό. Από την 5η 14 Νοεμβρίου, δηλαδή μεθαύριο, θα υπάρχει και το ολοκαίριο κατάστημα της Under Armour. Όλες οι αθλητικές συλλογές, σε ρούχα, σε παπούτσια, με νέες τεχνολογίες που έχουν σαν στόχο να σας βοηθήσουν να αποδώσετε καλύτερα στο ποδόσφαιρο, στο τρέξιμο, σε όποιο άθλημα και αν ακολουθείτε. Και φυσικά υπάρχει το κατάστημα στο κέντρο, επί της οδού Τσιμισκή με Χρυσοστόμου Σμύρνης, γωνία. Λοιπόν, μαζί μας την πρώτη ώρα είναι η Jackson Service. Πρέπει να πάτε μια βόλτα από τις ολοκένουργιες εγκαταστάσεις της, είτε είστε ιδιώτης είτε έχετε συνεργείο αυτοκινήτων. Εξοικονομήστε καύσιμα, χρήματα και καλύτερη απόδοση του κινητήρα με το καθαρισμό του συστήματος ψεκασμού του αυτοκινήτου σας από την Injection Service, Απόλλωνος 18 κάτω Τούμπα, στον κήπο του Καλού. Το τηλέφωνο είναι 2310-93-37-87 και injectionservice.gr. Αν ψάχνετε τώρα δουλειά σε Θεσσαλονίκη, Κατερίνη και Βέρεια και μιλάτε και διαβάζετε άπτες στα γερμανικά, θα πείτε στο dialog.gr. Δεν αφορούν οι θέσεις εργασίας πωλήσεις μέσω τηλεφώνου. Πρόκειται για κανονική δουλειά, να το πω απλά, με πάρα πολλές προσφορές και μπόνους, εγγυημένο εισόδημα μηνιαίο 1.100 ευρώ, πολλά προνόμια και εκπαίδευση 3 εβδομάδων πληρωμένη και αυτή από την Dialog. Και φυσικά η DK Toys μαζί μας την πρώτη ώρα για όσους αγαπάνε το ποδόσφαιρο, είτε είναι μικρά παιδιά είτε είναι μεγάλα παιδιά. Μεγάλα παιδιά. Μεταλλικές τάπες, όλοι οι ποδοσφαιριστές της Super League, τα εμβλήματα των ομάδων. Ψάχνετε τα φακελάκια, γεμίζετε τη συλλογή σας, ανταλλάσσετε με τους φίλους σας τα διπλά. Υπάρχει και άλμπουμ για να βάζετε μέσα τις μεταλλικές τάπες. Κάντε μια βόλτα στο dktoys.gr για να δείτε και λεπτομέρειες και φυσικά τα φακελάκια υπάρχουν σε όλα τα περίπτερα. Αυτά σαν εισαγωγή. Θα πάμε σε πρώτο διάλειμμα να επιστρέψουμε να τα πιάσουμε σε λίγο ένα-ένα τα θέματα της σημερινής ημέρας. Λίμπερο 107,4. Εδώ μας επιστρέψαμε, δεύτερο μισάωρο στην εκπομπή Τρόικα. Είμαστε αναμονή για την άφηξη του Χρήσανδου. Θα έρθει κάποιος, μη φαντάζομαι. Εχθές ολοκληρώθηκε η αγωνιστική, η δέκατη, στη Super League 1. Η Λαμία, Κώστα, πήρε ένα διπλό εμφατικό με 3-0 μέσα στη Λάρισα. Δεν το περίμενε ούτε ο μεγαλομέτωχός της. Ο οποίος όμως στήριξε τον προπονητή. Όχι, δεν το περίμενε ο μεγαλομέτωχος της Λαμίας. Α, που έδωσε το πριν. Ναι. Που έδωσε το πριν που δεν το έδωσε τελικά. Ναι, δεν ξέρω αν έδωσε ή δεν έδωσε. Η Λαμία πάντως με γκολ του Ράμ στο 39. Και δύο γκολ του Γιάννη Κόντρα δεν έχει γίνει ποτέ. Δεν έχει γίνει ποτέ. Δύο γκολ. Στο 64 και στο 72 ο πρώην δεξιός μπακ του ΠΑΟ και του Ατρομήτου διαμόρφωσε το 3-0. Δεν σας άρεσε. Δεν μας άρεσε. Δεν σας άρεσε. Έχουμε Ροντρίγκο Σουάρες. Αν χρειαστεί να καλύψει τον Μάτος. Γιατί για ακόμα δύο μάτς χρονιά. Δεν σας άρεσε. Λοιπόν, ανέλπιστη ήταν ειδικά με αυτό το σκορ για τη Λάρισα, θα πω εγώ, με βάση τα δείγματα γραφής που είχε δώσει το τελευταίο διάστημα. Και έτσι, Ολυμπιακός 26, ΠΑΟΚ 24. Τρίτη θέση είναι η ΑΕΚ με 17, τέταρτος ΟΦΗ με 16, Ξάνθη με 16 και Λάρισα με 15 κλείνουν την εξάδα.
Ισόβαθμος με τη Λάρισα ο Άρης στους 15. Απλά η Λάρισα είναι πάνω για τον κέρδη του Κλάδης Βικελίδης. Ο Παναθηναϊκός 8η θέση με 12, όσο και ο Βόλος 12 βαθμούς. 10η θέση Ατρόμητος με 11 βαθμούς. Στην 11η με 10 ο Αστέρας. Άλμα για τη Λαμία στους 10 βαθμούς πλέον. Και 13ο Πανετολικός με 3 βαθμούς και ο Πανιώνιος με 2. Κερδισμένος αγωνιστικής, αν βγάλουμε το παιχνίδι Ολυμπιακό και ΠΑΟΚ, είναι σίγουρα ο Άρης. Ο Άρης. Καθώς έχασε η Λάρισα, έχασε η Ξάνθη, έχασε Όφη, έχασε η ΑΕΚ. Μια χαρά. Δικαιώνει το Χρήστανθο. Καλύτερα δηλαδή δεν μπορούσε νομίζω να τα περιμένει τα πράγματα ο Άρης. Λοιπόν, αυτά για την Σούπερ Λίγκα. Πλέον θα έχουμε δράση, όχι το Σαββατοκύριακο αυτό, το μεθεπόμενο. Και δήλωση του Αλέξη Κούγια φυσικά, έτσι, μετά τον αγώνα. Ναι, ότι δώσαμε προπονητή χαρά σε αυτούς που χαίρονται με τις αποτυχίες μας. Ναι. Και άλλη χαρά για αυτούς που χαίρονται. Ανανέωσε ο ΠΑΟΚ τη συνεργασία του με τη Στοίχημα. Θα υπάρχει και επίσημη παρουσίαση στις 2.30 στο γήπεδο της Τούμπας. Θα είναι φυσικά εκεί ο Λίμπερο. Θα ακούσουμε live. Κεντρική χορηγία στη φανέλα. Ναι. Όλα όσοι υποθούν στο γήπεδο της Τούμπας για μια πετυχημένη συνεργασία, αν μη τι άλλο, και γι' αυτό πριν καν λήξουν τα συμβόλαια υπογράφονται καινούργια. Κανένα παράπονο δεν έχει ο ΠΑΟΚ από τη Στοίχημα, ούτε η Στοίχημα από τον ΠΑΟΚ. Είναι αγαστή συνεργασία, συνεχίζεται στις 2.30. Λεφτά, μια χαρά. Δόξα τω Θεώ. Πόσα. Αρκετά. Πόσα. Αρκετά. Πόσα. Δεν είμαι λογιστής. 1.000.000. Δεν είμαι λογιστής. 2. Λίγα είναι. Θα μάθουμε στις 2.30. Σιγά μην μπουνε. Η Στοίχημα στηρίζει τον ΠΑΟΚ και μέσα το ΠΑΟΚ TV. Με διαφημίσεις, μια χαρά. Από συνεργασίες που τις λες και καλές. Και για τις δύο πλευρές νομίζω. Και γι' αυτό άλλωστε υπήρξε και αυτή η πρόωρη ανανέωση. Και γενικότερα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Σας έλεγα νωρίτερα για να φέρει μπέτ να δίνουν επέστους. Ναι. Εμένα μου έδωσε 160 δωρεάν spins. 160? Ναι, από πότε έχεις να παίξεις? 20 κάθε Δευτέρα. Από πότε έχεις να παίξεις έδωσε 160? Πρέπει να έχεις μαζεμένα πολλά. Αρκετό καιρό. Όχι. 160 μπράφτα έδωσε. Σας δίνουμε 160 spins. 20 κάθε εβδομάδα. Κάθε Δευτέρα. Ναι. Ξεκίνησα με το Conan. Τα χάσαμε. Διαφήμιση τώρα, δηλαδή έλεγε. Εντάξει, φίλε, γιατί. Στηρίζει και το Λίμπερο η Στοίχημαν. Να μην πω την αλήθεια, δηλαδή. Από το μυαλό μου τα βγάζω. Δεν είναι ωραίο το Conan. Αυτό μου δώσει, τι να κάνω. να πω θέλω το Batman. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ έχει επιστρέψει στις προπονήσεις. Σας είπα και το φιλικό του αυριανό στις 5 στη Δράμα. Με τους Μαυραετούς της Δόξας. Πάρα πολλές απουσίες για το Φερέιρα, δηλαδή. Λείπει ο Γιαννούλης, ο Λιμιός και ο Πασχαλάκης στην Εθνική, η οποία παίζει την Παρασκευή στην Αρμενία. Την Παρασκευή στο Ερεβάν με την Αρμενία και στις 18-11 υποδέχεται τη Φιλανδία στο Ολυμπιακό Στάδιο. Δεν υπάρχει καμία ελπίδα πρόκρισης. Είναι η πραγματικότητα. Κάτι υπάρχει, ελπίδες πρόκρισης έχει, Κώστα. Κάτι υπάρχει. Δεν υπάρχει τίποτα, στο λέω εγώ υπεύθυνο. Ένα σενάριο λέει πολύ τραβηγμένο. Να χάσει η Βοσνία από την Ανδώρα και να χάσει η Γερμανία από το Λιχνιστάιν και τέτοια σενάρια είναι. Λοιπόν, και για να δούμε τι θα γίνει δηλαδή. Ο Ίγκ Ίγκασον είναι στην αποστολή της Εθνικής Ισλανδίας για τα μάτς με Τουρκία εκτός μεθαύριο και για το εκτός με τη Μολδαβία. Η Ισλανδία έχει ελπίδες πρόκρισης αρκεί να κερδίσει την Τουρκία. Η Ισλανδία έχει ελπίδες πρόκρισης. Ναι, να κερδίσει την Τουρκία, ναι. Να πάρει το διπλό. Μάλιστα. Στην Κωνσταντινούπολη. Δύσκολο. Να πάρει διπλό και στη Μολδαβία. Και η Τουρκία να μην κερδίσει την Ανδώρα στην τελευταία αγωνιστική. Δύσκολο πολύ και αυτό. Αλλά υπάρχουν ελπίδες. Και η Τουρκία να μην κερδίσει την Ανδώρα. Ναι, δύσκολο. Πώς γίνεται αυτό. Δύσκολο. 9-1 θα λήξει αυτό το μάτς. Λοιπόν, ο τεράστιος ο Μάραλ Καντουρί. Έλα ρε Χρήσανθε, έλα, σε περιμένει ο λαός. Λοιπόν, κλείθηκε και πάλι στην Εθνική Μαρόκο για τα προκριματικά του κυπέλου Εθνών Αφρικής, Κώστα. Υποδέχεται το Μαρόκο την Παρασκευή τη Μαυρετανία και πάει στο Μπουρουντί. Αυτό είναι. Αυτό είναι εκτός έδρας, φίλε. Στον Μπουρουντί, με κροκόδιλο, θα του φάνε ζωντανούς. Τάματα στον ΠΑΟΚ να επιστρέψει υγιής, γιατί την τελευταία φορά με τη Λιβύη τραυματίστηκε 12 Οκτωβρίου με την Εθνική Μαρόκο. Yeah. Ο Γιάννης Μιχαηλίδης είναι στην αποστολή της Εθνικής K21. Υπάρχουν ποδοσφαιριστές και στην Εθνική Νέων K19, ο Ταλιχμανίδης και ο Τζόλης, για τα παιχνίδια με Βέλγιο, Αλβανία και Ισλανδία. Και πολλά παιδιά στις μικρότερες εθνικές.
Οπότε τα λέω αυτά για να δούμε ποιοι παίκτες θα ταξιδέψουν αύριο στη Δράμα και φυσικά θα δοθεί προτεραιότητα σε αυτούς που δεν έχουν χρόνο συμμετοχής. Δηλαδή, νομίζω θα δούμε το νεαρό του Σημειών Παπαδόπουλο, δεν νομίζω να παίξει ο Πασχαλάκης. Θα δούμε, θεωρώ, τον Ροντρίγκο Σουάρες να δει και αυτός λίγο πώς είναι ένας αγώνας, γιατί έχει ξεχάσει πότε έχει παίξει. Από τότε που τον βγάλαμε. Μία εμφάνιση έχει κάνει ο Πορτογάλος στο ΆΚΑ. Και ούτε πρόκειται να ξαναπαίξει ποτέ. Ήταν τιμωρημένος ο Μάτος, δεν έχει εμφανιστεί και πάλι. Θα δούμε τον Μιχάη, έχω την εντύπωση. Δεν νομίζω να κλείθηκε στην Αλβανία. Τεράστια μεταγραφή αυτή από το Πανετολικό. Πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Εξαιρετικός βέβαια, αφού παίζει συνέχεια. Σωστά. Σφαίρα τη λήξη να φύγουμε. Χρήσατε, έχω Κρέσπο, Βαρέλα και Ίγκασον. Θα παίξω τι τον πήρε τότε. Τέταρτο στόπερ. 19 χρονών το παιδί. Δεν είναι 25. Μπορεί να δούμε τον Εσίτη, τον γίγαντα αυτόν την Ιγυρία. Θα δούμε τα παιδιά, θα δούμε Τσιγκάρα, θα δούμε και του υπόλοιπου που είναι από την ΚΑΠΑ 19 πέρυσι, αλλά είναι με την πρώτη ομάδα. Θα δούμε το Λάμπρο, έχω την εντύπωση. Ο Λάμπρο γιατί δεν παίζει. Το Ζαμπά μπορεί να δούμε, το Στόχ μπορεί να δούμε. Ο Λάμπρο γιατί δεν παίζει. Ο Λάμπρο δεν παίζει γιατί καλύτεροι. Κοίταξε, εγώ έχω εκφράσει ανοιχτά και την αίσθησή μου για το Λάμπρο και λέω ότι αν υπάρχει ένας παίκτης που μπορεί να αισθάνεται σούπερ αδικημένος, αυτός είναι ο Λάμπρο, γιατί ούτε ο Ζαμπά έχει δείξει τίποτα. Ούτε ο Στόχ στα τρία μάτς έχει δείξει ότι μπορεί να κάνει τη διαφορά. Άρα νομίζω ότι ο Λάμπρο θα μπορούσε να πάρει μία ή δύο ευκαιρίες. Μήπως το Ζαμπά το βάζουμε για να τον πουλήσουμε. Κοίταξε, πάντα παίζει και αυτό. Δηλαδή όταν θέλεις κάποιον. Να μην χάσει τη μεταπολιτική αξία. Ναι, πρέπει να μην τον εξαφανίσεις. Αν και στα τελευταία μάτς Ζαμπά δεν βλέπουμε. Ζομπά είναι, όχι Ζαμπά. Ναι. Και η ιστορία με την κλίση του Ντόγκλας Ακούστο στην Εθνική Βραζιλία στην Προολυμπιακή, άλλο πάλι και αυτό. Δηλαδή φοβερό. Θα χάσει ο Ντόγκλας 5 παιχνίδια εκεί στον Γενάρη. Αν παραμείνει στην αποστολή της ΚΑΠΑ 23 της Βραζιλίας για τους Ολυμπιακούς του Τόκιο. Ναι. Συμμετέχει σε όμιλο στο Προλυμπιακό. Τι φοβερό, έτσι τον πήρες όμως και έλεγες να παίζει την ομάδα και τέτοια. Παίζει την Προλυμπιακή της Βραζιλία. Έτσι τον πήρες και ήρθε εδώ πέρα. Έτσι. Με αυτό το Φερετζέ. Αν κάναμε την κουβέντα πριν από 7-8 μήνες, ναι. Υπήρχε η σκέψη, μάλλον θα λέγαμε ότι ήταν ο Ζαμπά πιο πιθανό να πάει στην Εθνική. Τελικά πήγε ο Αγκούστο. Δεν ξέρω αν ενόχλησε αυτό το Ζαμπά ή σε αυτές τις ηλικίες να βάλει μυαλό, γιατί. Αν συγκρίνει τους δύο παίκτες από πλευράς προσόντων και προοπτικής, εννοείται πως ο Ζαμπά θεωρητικά, γιατί πρακτικά δεν το βλέπουμε, έχει μεγαλύτερες πιθανότητες εξέλιξης. Τέλος πάντων, θα παρακολουθούμε και την Εθνική Βραζιλίας. Έχουμε χρήση διεθνή στην Εθνική Βραζιλίας. Θα παρακολουθούμε τον Ολυμπιακό που θα γίνει στην, κάτσε να δεις, στην Κολομβία. Δεν είναι Εθνική Βραζιλία η Ολυμπιακή ομάδα. Εθνική Βραζιλία είναι αυτή που παίζουν Νεϊμάρ. Αυτή είναι η Εθνική Βραζιλία. Αυτή είναι Εθνική Τόγκο. Όχι, φίλε, δεν είναι η Εθνική Βραζιλία. Η Εθνική Βραζιλία ΚΑΠΑ 23. Άλλο αυτό. Του Ολυμπιακού. Άλλο, ναι, ΚΑΠΑ 23, ναι, συμφωνώ. Είναι η ΚΑΠΑ 23. Ναι. Αν φτάσει ο ΠΑΟΚ να έχει παίκτη στην Εθνική Βραζιλία στην κανονική. Κοίταξε να σου πω. Με τα γραφεία μάνατζερ που συνεργάζεσαι, τα οποία είναι αυτά που επιλέγουν ποιοι παίκτες παίζουν στην ΚΑΠΑ 23, στην ΚΑΠΑ 21, κάποια στιγμή μπορεί να έχει και αυτό το πράγμα. Ναι, όντως. Δεν επιλέγει κανείς, Κώστα. Στη Βραζιλία είναι όλα. Εδώ στην Ελλάδα γίνεται αυτό, Στέλιο μου. Στη Βραζιλία δεν γίνεται. Είναι όλα νομότυπα. Θα πάρω πάω από τον Κουτίνιο, Κώστα. Το ότι με παίρνει ένα τηλέφωνο από το Πόρτο, κάτι λέει, με Εθνική Βραζιλία είναι. Αυτό που είπαμε είναι ο. Ποιο? Ο Αμπόλα. Σήκωσε το χρήστε για. Για το Μίσιτς. Για το Μίσιτς. Ή παίρνει ο Άριστον Λιβέρα. Παίρνει ο Άριστον Μίσιτς. Φίλε, με παίρνει τηλέφωνο ένα από το Πόρτο. Μην το σηκώνει. 00351. Μην το σηκώνει. Δεν το σήκωσα. Έτσι κι αλλιώ. Αλλά δεν σου προκαλεί ενδιαφέρον να το σηκώσει. Μην το σηκώνει, είναι ο Κορέιρα είναι. Αυτό λέω. Μήπως είναι ο Κορέιρα. Ναι, ποιος είναι. Να ξαναπέρνει. Σήκωσε ο Χρήστα. Από το Πόρτο. Σήκωσε του στον αέρα. Σήκωσε του στον αέρα. Συνάδελφος είναι, συνάδελφος. Παίρνει ο Άρης παίκτη, ξύπνα. Πορτογάλος. Όχι, ο Άρης παίρνει παίκτη. Τερματοφύλακας είναι. Το, έκλεισε. Απ' την Ιβυρική. Ναι. Ο Άμπο και ο Κοστέλο. Λοιπόν, αυτά και για τα αγωνιστικά νέα του ΠΑΟΚ. Τώρα τι φιλικό θα δούμε αύριο. Δεν του στέλνω καν μήνυμα, θα σα καλέσω μετά γιατί μπορεί να χρεωθώ 15.000 ευρώ από αυτό. Θα ψάξω να βρω ποιο είναι το 00351. Να το δω στον αέρα. 00351. Χρήσανθε, είναι dial εταιρεία, άστο τώρα. Α. Και είναι από το Πόρτο, ρε φίλε. Ναι. Ο Μπέντο είναι, ο Μπέντο. Ο παλιό θανατοφύλακα τη Πορτογαλία. Ο ξάδερφο του Σόουζα. Ναι. Μπορεί να είναι ο Σαπίντο γιατί.
Ο μπαμπάς του Μπρούνο Γκάμα είναι φίλε. Ο Ρονάλντο είναι ο Κριστιάνο. Όχι, για τον Γκάμα που λένε ότι φεύγει και τον ναι, δίνει ο Άρης ναι, και τέτοια. Ναι, ναι, ναι. Ο μπαμπάς του είναι γιατί είπα ότι δεν έπρεπε να ξεκινήσει βασικός. το έδωσα το δίπλο του Πανιωνίου στην Ξάνθη και κοροϊδεύατε. Λέγατε ότι θα φύγει η Λάρισα και θα την ψάχνω. Θα βγει Τρίτη. Την Παρασκευή λέγατε θα χάσω εγώ από τον Αστέρα και θα κερδίσει η Λάρισα και θα είναι στους 6 βαθμούς. Τώρα. Είπαμε ότι είσαι ο κερδισμένος αγωνιστικής. 2 βαθμούς από την τρίτη θέση ο Άρης που δεν βλέπετε. Και είναι 2 βαθμούς από την τρίτη θέση. Φαντάζομαι άλλη τι κάνω. Δηλαδή, άμα είχα κερδίσει τη Λάρισα που την είχα. 4 δοκάρια είχα, ρε φίλε. Έτυχε. 4 δοκάρια. Εντάξει, άτυχος. 24-5 τελικές. Άτυχος. Και έχασα. Αν είχα κερδίσει μόνο αυτό το μάτς. Εάν είπαμε τώρα δεν γίνεται. Τώρα θα λέγανε τώρα. Μπαλάρα και τέτοια. Όχι, δεν θα. Κυνηγημένος από τη μοίρα ο Άρης και ο Στέλιος Καθαντζίδης. Λοιπόν, ο Άρης δεν είναι κυνηγημένος από τη μοίρα. Σύμφωνα με τα ρεπορτάζ είναι ο πιο ευνοημένος από τους διαιτητές. Παραπέμπεται, μου γράφει ο συνάδελφος στο SDN. Παραπέμπεται λέει, ναι, ο Κατσικογιάννης για τις καθυστερήσεις και το VAR. Για τις καθυστερήσεις παραπέμπεται και το VAR. Πρόσεξε. Ενώ το διόρθωσε στο VAR. Το είπε ο Κάκος το βράδυ χθες. Ενώ το διόρθωσε στο VAR. Το λάθος. Άρα πες μου λίγο για να καταλάβω. Ο Τζίλος που δεν το διόρθωσε το VAR. Τι πρέπει να κάνει. Δεν πρέπει να παραπέμπει. Να αποχωρήσει γιατί. Και φοβάται. Είναι φάση υπέρ του ΠΑΟΚ αυτή, μη μου λέτε. Φάση υπέρ του ΠΑΟΚ είναι. Ποια είναι η φάση υπέρ του ΠΑΟΚ. Πού η μπουνιά. Να μην λέτε ότι λέω μόνο τα εναντίον σας, δε φίλε. Δεν πρέπει να παραπέμπει ο Τζίλος. Γιατί δεν φωνάζετε να παραπέμπει ο Τζίλος, φίλε εσείς, οι ΠΑΟΞΙΔΕΣ. Αν ήταν ο Τζοβάρας, δεν φωνάζατε. Θα φωνάζατε. Απλά επειδή ο Τζίλος. Άκου τι έγινε. Τι έγινε, ρε Κώστα. Ο Γιαννακόπουλος. Περίμενα να τελειώσει το πείσμα. Όχι. Περίμενε. Είναι ήδη σαν το πρώτο. Θα το αλλάξει, περίμενα να τελειώσει. Όχι. Ο Γιαννακόπουλος. Είδες τι έγινε με τον Παναθηναϊκό. Πήγε μέσα και τους είπε δεν έχετε αυτά να ζητήσετε. Και μετά βγάλανε αυτή η ανακοίνωση. Ναι, βγήκε. Και είπανε ζητούμε συγγνώμη. Ο Ράις, ο Αμερικάνος, έγραψε. Μερικά πράγματα καλύτερα μένουν στο σπίτι. Και έγραψε τώρα ο Γιαννακόπουλος από κάτω. Όντως κάποια πράγματα πρέπει να μένουν σπίτι και έμειναν σπίτι. Γι' αυτό κανείς δεν έμαθε που είσαι κάθε βράδυ. Καλύτερα λοιπόν να κλείσει το γάμ το στόμα σου και να κάνεις τη δουλειά σου. Δεν Γιαννακόπουλάρα ρε Γιαννακόπουλάρα. Things should and did stay at home. That's why nobody found out where you were every night. So better shut the fuck up and do your job. Τι γίγαντας είναι αυτός ρε φίλε. Τι προεδράρα να πήρε. Άμα έχω και εγώ τον μπαμπά του λέει ο τα μπαμπάς λεφτά, ναι. Είχε τόσα λεφτά. Να δεις τι προεδράρα θα ήμουν με τη φαρμακευτική εταιρεία. Συγγνώμη, αυτά γίνονται πιστεύεις. Τι. Αυτά γίνονται. Σε όλες τις ομάδες γίνονται. Πήγε και ο Καρυπίδης πήγε στα αποδυτήρια και έβρε. Αλλά είναι ο Καρυπίδης δημοσίως. Φίλε. Αμέσως τον δημοσίως. Τι. Shut your fuck up. Γράφει κάτι τέτοια. Καταρχήν είναι φίλοι. You αυτό βλέπει. Αυτό βλέπει ο Καρυπίδης. Πρόσεχε, ο Γιαννακόπουλος είναι φίλος με τον Καρυπίδη και τον Γιώργο Σαβίδη. Αυτό βλέπουν και τα κάνουν όλα αυτά. Τι γίγαντας. Είναι ήρωα ρε, είναι ήρωας. Όμως, είναι εκπληκτική απάντηση που δίνει. Γιατί σου λέει να μείνει στη at home και τα λοιπά. Αλλά μείνε λέει σπίτι σου. Ναι. Και εσύ λέει ξέρουμε που είσαι κάθε βράδυ τον λέει. Και είναι και καλός ο Ράις εντωμεταξύ. Δεν στοχοποίησε τώρα τον παίχτη ο Γιαννακόπουλος. Τελειώσαμε το. Δεν το στοχοποίησε. Εγώ έφευγα φίλε. Το στοχοποίησε μάλλον τον παίχτη. Broke my contract, thank you very much and good day. Broke. Στο μεταξύ, σπάσε το συμβολό. You are the flag. I will break you in the wood. Περίμενα να τελειώσω με τον Τζίλο και όλη τη φάση. Ο διαιτητής λοιπόν, ο Κατσικογιάννης, παιδιά, παραπέμπεται για να δει τι είναι η επικοινωνία. Oh. Παραπέμπεται για τις δύο κόκκινες που δεν δίνει στον. Στον Άρη. Υπέρ του Άρη και ότι δεν κράτησε τις καθυστερήσεις. Ένα πακετάκι. Δεν μόγω τις καθυστερήσεις. Κοίταξε, διαιτητικά ήταν κακός open... Χρήσανθε. Ήταν κακός. Μα αυτό σου λέω. Σαν παρουσία ήταν κακός. Στο 22 ο παίκτης του Αστέρα. Είναι για παραπομπή. Κάνει την μπάλα έτσι με το χέρι. Την είδατε τη φάση. Όχι. Παιδιά σταματάει την μπάλα με το χέρι έτσι. Δεν είναι δηλαδή χτύπησε στο χέρι οτιδήποτε. Βάζει το χέρι και σταματάει έτσι την μπάλα. Είναι για παραπομπή. Και μου λες ότι είναι για τις καθυστερήσεις. Καλά. Την προηγούμενη εβδομάδα δεν λέγατε ότι ο απόλυτος χρονομέτρης του. Είναι ο διαιτητής. Είναι ο διαιτητής. Τώρα τι έγινε. Σωστό. Τώρα ποιος είναι ο απόλυτος χρονομέτρης. Βγάλε μας τέργιο τον καθηγητή τώρα να μας πει. Για βγάλε με τζούρι λίγο να τα πει. Βγάλε με τζούρι. Λοιπόν. Όποτε σας βολεύει. Και ο Τζίλος, παιδιά, είναι σε 3 μάτς του Όφη. 3 μάτς του Όφη έχει κάνει όργια. Με τον Τζίλο πάλι. Όφη Πάοκ. Τι όργια. Αυτό την κόκκινη. Βλέπει κόκκινη κάρτα. Φίλε, είναι μπουνιά στο στήθος και δίνει κίτρινη. Έχεις δει ποτέ στον ύπνο σου για τον ΠΑΟΚ τίποτα να σε αδικεί κτλ. Πες την αλήθεια τώρα. Να με αδικεί. Ναι, κάτι για τον ΠΑΟΚ. Δεν χρειάζεται να το βλέπω στον ύπνο, το βλέπω στον ξύπνιο μου. Το βλέπω 30 χρόνια τώρα. Στον ύπνο σας βλέπετε εσείς ότι είστε αδικημένοι. Ναι, τόσα όντως. Χρόνια. Ναι.
Τόσα χρόνια εσείς το βλέπετε στον ύπνο σας. Εγώ το βλέπω στην πραγματικότητα. Τρέχει ποτάμι με το αίμα. Παμπορίδη, ναι, το Σταυρίδη, έτσι, έτσι, τον Καλόπουλο, έτσι, το Σαραϊδάρη, όλους αυτούς εδώ Φίλος πέρα. Μας πρίξατε. Το Σπάθα. Και το Σπάθα. Ο Σπάθας που ο μόνος του φύριξε 50-50 και τον βγάλετε σφαγέα. Και κάθε χρόνο έχετε επέτειο. Το Ρίγα. Κοροϊδεύετε εμένα για την Περούτζια και έχετε εσείς επέτειο τη σφαγή του Σπάθα. Γιατί έδωσε δύο κίτρινες. Γιατί έδωσε κανένα ανάποδο πέναλτι. Oh, ναι, έδωσε μπράβο. Καμιά κόκκινη που δεν έπρεπε. Έδωσε λέει κίτρινη λύση στον Πάμπλο στο τέταρτο. Στον Πάμπλο, ναι. Συγγνώμη. Ας κάνουμε ένα σύνδεσμο ακόμα. Μετά τα άλλα δεν τα θυμάσαι. Τα αποτελέσματα πια άλλα. Τα αποτελέσματα. Έλα. Τα αποτελέσματα, ποια αποτελέσματα. Το Ρίγα, πες το ξεχάσατε εσείς και το Μαϊνινί. Α, μαρκαρίσματα. Το μαρκαρίσματα. Υπήρχε μια κίτρινη στον αυτή. Μια κίτρινη υπήρχε στον αυτή. Σαν αυτές που. Θα πούμε καμιά χοντράδα και θα παρεξηγηθεί. Έλα, ρε παιδιά, τώρα που θα τουλάχιστον πήρε κίτρινη ο Σταυρίδης. Όταν ακούω Κώστα 50-50 ο Σπάθας. Καλά, εδώ εσείς είπατε 50-50 ο Σταυρίδης. Που πάει ο Γεωργιάδης και έσπασε το πόδι του Κάραμπελα. Ναι, ναι, δεν το ήθελε. Και ο Σαραϊδάρης έριξε πλάγιο. Πλάγιο υπέρ του Πάου. Και ο Πρίγιοβιτς έβαλε offside στο Καφτατζόγλου και πανηγυρίζατε. Αυτό τι σχέση έχει τώρα. Εντάξει, το θυμήθηκα. Διαιτητικό. Λοιπόν, πάμε. Μην μιλάς κι εσύ. Με τον Βασάρα, φίλε. Με τον Βασάρα. Τι έκανε ο Βασάρα. Που απέβαλε τον Κολτσίδα στον Παράζ. Ενώ τον φτύνει ο Κωνσταντίνου. Κολτσίδας, καλό παιδί. Ο Γιώργαρος. Λοιπόν, τα θέματά μας είναι πολλά. Τα γράφω και στο blog μου. Πέρα από τη διαιτησία, γράφω και τις αδυναμίες που έχει ο Άρης, φίλε. Ναι. Γιατί εμάς η ομάδα μας έχει αδυναμίες. Ναι, ναι. Δεν είναι άτρωτη. Δεν είναι μόνο ο Ολυμπιακός θεή και τέτοια. Ναι. Δεν λέμε ο Σάββας μόνο. Εμείς λέμε ότι η ομάδα μας έχει αδυναμίες. Έχει προβλήματα. Έχει θέματα η ομάδα μας τα οποία πρέπει να τα λύσει. Κάποια από αυτά δεν μπορεί να τα λύσει γιατί δεν έχει τερματοφύλακα. Έχει μόνο τον Πιτσιρίκο τώρα. Θα πάει στο ΆΚΑ με τον Πιτσιρίκο. Και για όσους λένε γιατί πάει ο Κουέστα δεν πάει για να παίξει. Σε κανένα μήνα θα μπορεί να παίξει ο Κουέστα. Ναι. Βασικά θα μπορούσε να παίξει, αλλά ναι, έχει ένα κίνδυνο υποτροπής 70-80% αυτή τη στιγμή. Ναι. Δηλαδή είναι σαν να του λες ότι μπες να τραυματιστείς ξανά. Έτσι. Μπες και θα τραυματιστείς. Ναι. Οπότε σε κανένα μήνα θα είναι έτοιμος ο Κουέστα για να παίξει. Αλλά πάει ακριβώς για να είναι με το μικρό. Μαζί από την Παρασκευή, από το Σάββατο, στην αποστολή, να του μιλήσει, να του δίνει συμβουλές, να του μιλήσει μέσα στο παιχνίδι, να του δώσει δύο συμβουλές την ώρα του αγώνα, να του πει πώς να τοποθετήσει 5 φορές το σώμα του. Γι' αυτό πάει μαζί του ο Κουέστα. Oh. Για να συμβουλεύει περισσότερο το μικρό. Και αν χρειαστεί χτύπα ξύλο, ελπίζω να μην το δούμε και αυτό, να βγει ο Τσιλιγκύρης, έτσι, να τραυματιστεί ας πούμε ο Τσιλιγκύρης ή να πάρει κάρτα. Και να βγει, θα παίξει ο Δελιζής τερματοφύλακας. Έτσι, για όσους έχουν απορίες τέτοιου είδους. Ο Δελιζής, τώρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση, Στέργιο μου, το θέμα είναι με τον Τζίλο, δεν είναι με τον ΠΑΟΚ. Ίσα-ίσα, λέω μια φάση που είναι υπέρ του ΠΑΟΚ αυτή η φάση. Oh. Δηλαδή, αδίκησε τον ΠΑΟΚ στη συγκεκριμένη φάση ο Τζίλος. Εγώ βλέπω ότι η επικοινωνία στους διαιτητές που συμπαθούμε είναι χαλαρή, δηλαδή για τον Τζίλο, με εξαίρεση το Στέργιο Αναστασιάδη. Όλοι οι υπόλοιποι είπαν ότι έκανε ένα λάθος το παιδί. Ολόκληρη σελίδα έγραψε. Όχι, να λέω ότι. Τι να κάνει άλλο, δηλαδή. Φίλε, την αλήθεια λέω. Όλοι οι άλλοι το περάσαν στα ψηλά. Στα ψηλά, γιατί είναι ο Τζίλος. Αν ήταν οποιοδήποτε άλλος. Αν ήταν ο οποιοδήποτε άλλος διαιτητής, θα λέγανε στημένος, τα πήρε, τα έκανε, τα έρανε. Όχι. Όχι. Υπερβολές. Οκ, φίλε. Εδώ γράψαμε ότι επειδή έφαγε ξύλο, τώρα φοβάται. Ναι. Άρα να μην. Μα αυτή είναι η πραγματικότητα. Έλα, ρε Στέργιο, και εσύ τώρα. Δεν υπάρχει Κώστα. Δεν έδωσε ένα σφύριγμα τώρα τι και. Εσύ, Κώστα. Είναι κακό διαιτητή. Μπορεί να μου πει γιατί στο Αιγινιακό Άρης ο Τζίλος. Όχι, άντε πάλι. Στη Β' Εθνική. Δεν είναι το Αιγινιακό Άρης στη Β' Εθνική. Δεν δίνει δύο κόκκινες και αποβάλλει τον Καράμπελα. Γιατί είναι κακό διαιτητή. Και παίζει συγκεκριμένες ομάδες με συγκεκριμένο τρόπο ο Τζίλος. Ο Τζίλος. Στέργιο. Και γι' αυτό ανέβηκε ο Τζίλος. Το εξής, ότι όταν υπάρχει γροθιά στο στήθος και υπάρχει και VAR, γιατί μπορεί να πει κάποιος αν δεν υπήρχε VAR, δεν είδε τη φάση. Εκεί είσαι σε έναν όμιλο παιχτών, οκ. Όταν λοιπόν το βλέπεις στην τηλεόραση, γροθιά στο στήθος και δεν δίνει κόκκινη, απλά φοβάται. Ωραία, θα σου δεν πω το εξής. Το αποτέλεσμα ποιο είναι, ότι κάνει ένα λάθος πάρα πολύ μεγάλο, σωστά. Τεράστιο λάθος. Να πάει σπίτι του. Να πάει σπίτι του. Είναι μη ικανός. Να πάει σπίτι του. Αν φοβάται, είναι μη ικανός. Γιατί ικανός. Με την ίδια λογική, και ο, πρόσεξε λίγο, και οι διαιτητές που πάνε μες στον Ολυμπιακό και βλέπουν στα αποδυτήρια να τρώνε ξύλο, να κάνουν, φοβούνται. Εκεί δεν λέμε όμως φοβούνται, εκεί λέμε. Τι λέμε. Τους δέρνουνε, λέμε. Φοβούνται. Ωραία. Εκεί και φοβούνται. Ωραία. Στο Καραϊσκάκι. Ωραία. Και στην Τούμπα έχουν γίνει τέτοια και στο Χαριλά έχουν γίνει. Παντού έχουν γίνει σε όλα τα γήπεδα. Απλά όταν γίνεται στο δικό μας το γήπεδο, λέμε ότι ο λαός, και όταν γίνεται στο αλλονού το γήπεδο, λέμε αλήτες. Εντάξει, στην Τούμπα δεν έχουν γίνει.
Στα αποδυτήρια που πήγε. Μπουγκεντάν. Καταρχήν έγινε με τον Παναθηναϊκό. Μετά το μάτς. Αλλά με τον Παναθηναϊκό. Καταγγελία. Με τον Παναθηναϊκό. Κλήθηκε σε απολογία, ρε φίλε. Ο φίλο μου Ιορδάνη. Κλήθηκε σε απολογία. Το έγραψε στο φίλο αγώνα. Για είσοδο στον αγωνιστικό χώρο. Για επίθεση στο Διούδη. Τι, επειδή δεν τα λένε. Δεν τα γράφουνε. Τα γράψανε βασικά. Άρα. Ναι, αλλά πνιγμένο, ρε φίλε. Αν ήταν ανάποδα, αν ήταν η επίθεση του φροντιστή του Άρη στον, στον τερματοφύλακα του ΠΑΟΚ, δεν θα δε ήταν τέτοιο. Αλητία στο Βικελίδη θα ήταν. Αυτό είναι. Μα αυτό λέω, δεν λέω κάτι άλλο. Θα ήταν. Και εδώ, το λέω και για μένα. Και το είμαι ειλικρινής. Κάνουμε το ίδιο πράγμα. Κακός. Αλλά έτσι γίνεται. Και να σου πω γιατί γίνεται. Γιατί μετά από ένα διάστημα και ο κόσμος αυτό θέλει. Όχι. Δεν θέλει την πραγματική. Όχι, καλά, όχι, εντάξει. Okay, εσύ πες, εντάξει. Εγώ νομίζω ότι εμείς μπορούμε να διαμορφώσουμε την κοινή γνώμη και καλά. Το πώς βλέπει ο κόσμος τα γράφουνε, πράγματα. Θα γράφουν μακροχρόνια. Θα γράφουν οι συνάδελφοι του Ολυμπιακού κάτω αυτά που γράφουν κάθε μέρα και θα κάθονται αυτοί εδώ πέρα και θα λένε για ποδόσφαιρο. Πώς θα γίνει, δεν γίνεται. Ή θα αντίστοιχα θα λένε αυτοί για διαιτησίες. Το ιδανικό λέει. Δηλαδή να σου πω κάτι. Γράφει ο άλλος τώρα ότι παραπέμπει για τις καθυστερήσεις. Δεν θα αντιδράσω εγώ. Θα το αφήσω. Μακροχρόνια δεν υπάρχει, Κώστα. Γιατί θα έρθει κάποιος μακροχρόνιος από πάνω σου και θα σου πει ευχαριστούμε πολύ για τη συνεργασία, Κώστα. Εντάξει. Τι εντάξει. Εντάξει, αυτή είναι, έτσι έχει γίνει το πλαίσιο στα μέσα ενημέρωσης. Δυστυχώς, αυτή είναι η κατάσταση. Στην Ελλάδα. Έκανες ανανέωση. Ανανέωση έκανα, πάω να βάλω και break. Είπατε χορηγούς. Είπαμε χορηγούς. Μπράβο. DK Toys, έχεις τάπες. Αύριο θα δώσω. Αύριο θα δώσεις τάπες. Ναι. Μάλιστα. DK Toys που μπορείτε να μπείτε και στο site dktoys.gr να δείτε και τις μεταλλικές τάπες της Super League. Αποκλειστική συνεργασία είναι, παιδιά, με τη Super League. Δεν υπάρχει καμία άλλη συλλογή επίσημη της Super League και είναι πάρα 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 πολύ ωραία. Μπορείτε να ζητήσετε και τα άλμπουμ από τα περίπτερα και αν είναι ένα περίπτερο ή ένα ψιλικατζίδικο που πλέον ναι. Έχουν άλλα ονόματα, 24 ώρες και τέτοια. Δεν έχει αυτές τις τάπες της Super League από DK Toys. Θα τους πείτε να τις φέρουν. Θα πει, φίλε. Η επίσημη συλλογή του Super League, τι μου έχει τώρα ημιτασιόν τάπες και τέτοια. Έχει ημιτασιόν. Βέβαια έχει. Όχι ελληνικό πρωτάθλημα. Α, τα αστέρια και τέτοια λένε διάφορα τέτοια. Και έχει εκεί μέσα και τον ελληνικό ομάδο παίζουν Ευρώπη. Η έχει φάμπρικα. Μία στο τόσο, ναι. DK Toys, original συλλογή τη Super League. Να μαζί μα. Ένα εισιτήριο Ηρακλή. Ηρακλή ΑΕΚ. Ένα μόνο, ρε Κώστα. Σήμερα ένα. Κώστα, μην χρωδεύεσαι. Παιδιά, σήμερα ένα και μετά έχουμε αύριο Τετάρτη, Πέμπτη Παρασκευή. Εντάξει, δώσε ένα. Ναι, δώσε ένα. Ηρακλή ΑΕΚ, γράψτε δώσε. Λοιπόν. FM κενό. Ονοματεπώνυμο στο 54526. Δίνω και 10 φακελάκια, ρε. Τώρα Φέρα. Δίνω. Δίνω 10 φακελάκια. Γυαλιά. Γυαλιά. Και γυαλιά δίνω. Ένα ζευγάρι γυαλιά ηλίου Opticon Express. Ναι. Τώρα όποιο καλέσει. Ναι. Όποιο καλέσει, όχι. Όποιος και μια Harley Davidson. Όχι. Αυτά τα δίναν άλλοι. Και διαστημόπλιο. Όχι. Εμείς δίνουμε γυαλιά ηλίου κανονικά. Πας στα Opticon Express λοιπόν, και τα παίρνεις. 10 φακελάκια από DK Toys έρχεσαι εδώ και τα παίρνεις. Βγάζουμε και φωτογραφία για του λόγου του Αλιβές. Και ένα εισιτήριο Ηρακλής ΑΕΚ. Άρα ανακεφαλαιώνω FM κενό Ηρακλής. FM κενό Τάπες. FM κενό γυαλιά. Όνομα τεπώνυμο. Οπωσδήποτε. Στο 54526. Κάνεις Ηρακλειδέας. Θες Super League. Τι να την κάνεις Super League. Θες Super League και γυαλιά ηλίου. Μια χαρά. Βάζει μόνο το όνομα του επωνυμού. Ναι, για να μην. Μπορεί να θε να δει το μάτσε. Να σε εκτσίζε, φίλε. Μετά το διάλειμμα. Θα έχει Κώστα εκτσίδε, θα έχει original Θεσσαλονίκη. Όχι, όχι, όχι. Πού είναι τα γραφεία. Όχι. Τα δεν έχουν γραφεία. Δεν έχουν γραφεία. Τι λε τώρα. Όλη, όλη η Βόρεια Ελλάδα είναι ΑΕΚ. ΑΕΚ, ΑΕΚ. Είναι αρκετή στη Βόρεια Ελλάδα, αλλά δεν έχουν γραφεία εδώ. Άντερε. Και να είχαν δεν είναι θέμα, αλλά νομίζω δεν έχουν. Εδώ τι γίνεται. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσει. Θα συζητήσουμε λογικά με έναν άνθρωπο του ποδοσφαίρου το αυριανό φιλικό δόξα ΠΑΟΚ. Ποιον. Θα πιάσουμε και λίγο, δεν μπορώ να σου πω. Θα πιάσουμε και λίγο τη χθεσινή αποκάλυψη του Open ότι η Επιτροπή Διδολογίας της ΕΠΟ μετά από 700 χρόνια ασχολείται πλέον με την συμμορία των 28. Κάτσε, μην του λε. Φέξι μου και γλίστρισα. Μην του λε έτσι, ρε φίλε. Φερόμενοι ω. Μην του λε. Ήταν πνευματική οργάνωση, φερόμενοι ναι, τώρα είναι φερόμενοι ω συμμορία. Υπάρχουν ποδοσφαιριστές όμως μέσα που δεν έχουν σχέση. Κατηγορούμενοι. Στο τέλος και θα λέμε. Κατηγορούμενοι για ζέση συμμορία. Άλλο σκοπό την. Κατηγορούνται για, δεν είναι. Την αλλίωση αποτελεσμάτων κτλ. Ναι, απλώς. Σωστό είναι αυτό. Δίκη συντομία έχει επικρατήσει. Ναι. Σε εισαγωγικά. Απλά δεν έχει εισαγωγικά ο προφορικός λόγος, γι' αυτό λέω. Ναι, γιατί είναι, για είναι 28 άνθρωποι του ποδοσφαίρου, πρώην πρόεδροι της ΕΠΟ, φυσικά ο Βαγγέλης Μαρινάκης. Η πρόεδρη της ΕΠΟ ποιοι είναι?
Λοιπόν, Βαγγέλης Μαρινάκης, Γιώργος Σαρής, ναι. Πρώην πρόεδρος ΣΕΠΟ, ναι. Θόδωρος Κουρίδης, πρώην νομικός σύμβουλος ΣΕΠΟ. Αυτός που, που άλλαξε τον νόμο, που άλλαξε τον νόμο, που έριξε τον Ηρακλή και άλλαξε τον νόμο για τις προσφυγές. Πρώην αντιπρόεδρος της ΣΕΠΟ, ο Άρης Σταθόπουλος. Σταθόπουλος, βέβαια. Γιάννης Παπακοσταντίνου, Παπακοσταντίνου. Πρώην αναπληρωτής πρόεδρος της ΣΕΠΟ, Νίκος Προύντζος. Έλα ρε Προύντζος και κύπελο. Πρώην μέλος του ΣΟΕΠΟ, Γιώργος Δούρος, πρώην αρχιδιετής. Δούρος. Θανάσης Μπριάκος επίσης. Ανάζης Μπριάκος, Κώστας Ιωαννίδης. Μπριάκος που διέκοψε το Άρης Ηρακλής. Για πάμε όλοι, όλοι αυτοί με τον Άρη είναι, όλοι. Ένας και ένας είναι όλοι. Ναι, προχώρα. Κώστας Ιωαννίδης, Γιάννης Κάμπαξης, Απόστολος Αμπάρκιουλης. Ο Ιωαννίδης, Άρης Λεβαδιακός, Κάμπαξης, Άρης Καλονί, πες όλους, έχω όλους. Όλα τα ξέρει, όλα τα ξέρει. Πάθας. Άρης Πάοκ. Αμπάρκιουλης, Αμπάρκιουλης, έχω, ναι. Ναι, βέβαια. Αλέξανδρος, άσμε λίγο να ολοκληρώσω λίγο. Επανόματα, ναι. Αλέξανδρος Δημητρόπουλος. Ναι. Θανάσης Γιάχος, Ηλίας Πάθας. Γιάχος. Πρώην διαιτητές όλοι. Σπάθας. Σπάθας, ξέρω. Σπάθας, Γιώργος Αρβανιτίδης. Της Βέρειας. Πρώην αρχιμέτωχος της Βέρειας. Γιώργος Λαναρής. Πρώην αρχηγενικός αρχηγός της Βέρειας. Ο Σαπίντο. Ίσως γι' αυτό σε παίρνει την Πορτογαλία. Το Ρεβίθιο Σαπίντο. Αυτός ήταν στο Σαπίντο. Πρώην προπονητής Ατρομήτου. Αυτός βγήκε και είπε μετά άσπρο και μετά από μια εβδομάδα είπε μαύρο. Ναι. Κώστας Μπάρμπας, Δημήτρης Αμαραντίδης, Ηλίας Ιωάννου, Αλέκτρος Καλογέρης, Δημήτρης Μάνος, Χαράλαπος Παυλίδης, Γιώργος Καθαρούντης, Πέρες Μορένο. Παίκτες είναι αυτοί. Πρώην ποδοσφαιριστές Βέρειας. Ναι. Γιώργος Πανός, ιδιοκτήτης Παϊατρόμητος. Γιάννης Αγγελόπουλος, τεχνικός διευθυντής Ατρόμητος. Γιάννης Κουμπότης, πρόεδρος, πρώην πρόεδρος ΠαΕΛ Λεβαδιακός. Όλοι, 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 όλοι με εξαίρεση δύο παίκτες είναι κόντρα στον Άρη παραδοσιακά. Άντε πάλι. Άκου να σου πω τώρα κάτι. Περίμενε λίγο. Ο ένας από τους παίκτες είναι ο Αμαραντίδης. Είναι αυτός που στη δίκη. Είχε βγει και διάβαζε. Μου είπανε ότι μπήκε μέσα ο Λαναρής και είπε ότι πρέπει να χάσετε με 3-0. Μετά από λίγο ήρθε και ο πρόεδρος και είπε ότι... Καταλάβαμε, Χρήστε. Αυτός είναι, δεν το έχεις δει. Όχι. Δεν το έχεις δει αυτό. Όχι. Θα το ψάξω να το βρω να το βάλω. Ναι, ναι, ψάξω. Θα ψάξω να το βρω να το βάλω. Είναι αυτός που είχε πει άλλα στο κανονικό και όταν έγινε μετά η. Ναι, ναι. Η αυτή. Έκανα λάθος. Όχι. Διάβαζε αυτό το πράγμα. Το διάβαζε. Θα το βάλω, θα το βάλω, φίλε. Θα το βάλω. Θα το βάλω. Θα το βάλω να το ακούσετε μόνο. Όχι να το δείτε, να το ακούσετε. Τέλος πάντων, λοιπόν. Κατηγορούμενος είναι για αυτός όμως. Παρ' όλα αυτά. Εντάξει. Διαφημίσεις. Αρχίζει λοιπόν η Επιτροπή Ιδεολογίας της ΕΠΟ να διερευνά αρχικά την υπόθεση μετά από 700 χρόνια. Να σου πω κάτι. Ούτε χαμπάρι δεν θα πάρει. Τη στιγμή που πότε θα αλλάξει αυτή η Επιτροπή. Ούτε χαμπάρι δεν θα πάρει. Θα συνεχιστεί η δίκη 20 Δεκεμβρίου. Στο τριμελές εφετείο. Δεν έχει, έχει αρχίσει. 20 Δεκεμβρίου. Αθηνών. Έχει αρχίσει. Έχει αρχίσει. Θέλανε πιο μεγάλη αίθουσα, θέλανε πιο πολύ θερμοκρασία τα καλοριφέρ. Και έχει πάει 20 Δεκεμβρίου. Γιορτές τώρα. Χριστούγεννα. Χριστούγεννα. Μετά θα πάει 10 Φεβρουαρίου. Μετά θα παραγραφεί η Στέργιο. Τελειώσαμε. Και θα λέμε μετά και θα βγαίνει μετά. Αθώος. Όπως βγαίνει εδώ ο Ηρακλής με τον Ρέμο. Άντε πάλι με τον Ηρακλή. Όπως βγαίνει εδώ ο Ηρακλής με τον Ρέμο. Όπως βγαίνει ο Μπέος που δεν πήγανε οι απομαγνητοφωνήσεις και αθώθηκε. Όχι, δεν πήγανε. Αθώθηκε. Ότι ήταν λάθος η απομαγνητοφώνηση. Ναι. Όχι, εκεί, όχι μόνο λάθος. Και λάθος και κακός έγινε. Α, μπράβο, ότι κακός. Υπήρχε νομικό τέτοιο. Δηλαδή, πώς βλέπεις τις ταινίες και λέει. Ναι, παιδιά το έχει κάνει το τέτοιο, αλλά τα στοιχεία δεν συλλέχθησαν με το σωστό τρόπο. Όχι, αλλά οι κασέτες ναι, δεν ήταν νόμιμη η αποκαταφώνηση. Και θα βγαίνει ο Μαρινάκης και θα λέει αθώος! Έτσι. Στη συνείδηση του κόσμου, Χρήσανθε, έχουν ταξινομηθεί όλοι τους. Σωστά μιλάς. Όλοι τους. Σωστά μιλάς. Ναι, αλλά λεφτά συνεχίζουν και βγάζουν. Συμφωνώ, συμφωνώ 100%. Παρ' όλα αυτά, γι' αυτό εγώ λέω, ο Σπανός είναι στον Ατρόμητο. Γενικότερα. Γιατί η κατάσταση στην Ελλάδα δεν αλλάζει. Ο Σπανός είναι στον Ατρόμητο, ο Μαρινάκης είναι στον Ολυμπιακό. Έτσι, έτσι. Όλοι αυτοί εδώ πέρα είναι στο ποδόσφαιρο, οι περισσότεροι, αν όχι όλοι. Οι διαιτητές μόνο κάποιοι την πλήρωσαν. Κάποιοι. Και που κάποιοι και αυτοί πέφτες. Την πλήρωσαν αφού πρώτα έκαναν ό,τι έκαναν επί σειρά ετών. Επομένως, Στέργιο μου, τζάμπα τα λέμε πολλές φορές νομίζω. Ιδίως αυτή τη ΣΕΠΟ πέραν κάτι και παίρνουν κάτι δεκαπεντάρια, κάτι δεκάρια. Οι υπάλληλοι. Τώρα, γι' αυτό έρχεται τώρα ο Αβγενάκης με το καταπληκτικό αυτό νομοσχέδιο να κόψει τα λεφτά από τον πρόεδρο. Όπως σας το είπα, όταν υπάρχει στην ελληνική δικαιοσύνη ποινή για διακίνηση ναρκωτικών 10 χρόνια με αναστολή, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Και αναφέρουμε στον κύριο Κοτσιόνη, αυτή είναι η πρωτόδικη ποινή του, αν δεν κάνω λάθος. 10 χρόνια με αναστολή. Κοιτάξτε, εδώ βγάλετε πανό, ρε φίλε. Ναι. Μεγαλύτερη μετακίνηση και δεν τιμωρηθήκατε. Άρα είναι καλύτερο, άρα είναι καλύτερο να πουλάς κάστανα.
πιο επικίνδυνο να πουλάς κάστανα χωρίς άδεια παρά να φέρεις καράβια. Στο τέλος είναι επικίνδυνο, φίλε. Εντάξει, αυτά για την ελληνική δικαιοσύνη. Λοιπόν, τουλάχιστον θα πάρει πίσω η κυβέρνηση την διάταξη για την εξύβριση των θείων. Ναι, βγήκε σήμερα. Δηλαδή οι άνθρωποι. Υπάρχουν χίλια δύο θέματα, ρε παιδιά, όχι, να λειτουργήσουν. Να υπάρχει και αυτό, εντάξει, γιατί ρε στέλνει. Χίλια, ναι, θα λύσουν ρίζανε, τα άλλα θέματα. Κι όμως ενημερώνω ότι έχουν λύσει διάφορα θέματα. Όπου είναι πολύ σημαντικά. Περίμενε, γιατί στέκεσαι εκεί. Έχει λύσει θέμα για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Έχει λύσει θέμα για τους μισθωτούς. Θα ανέβει ο μισθός σου. Αλλά δεν το λες. Που σου δίνει λεφτά, Μητσοτάκης. Ο κόσμος θα σκούρε. Να δει το βίντεο που πήγε στην Κίνα και κοιτάει ότι ο άλλος πίνει νερό και πίνει και Μητσοτάκης νερό. Μιλάμε τώρα για αστεία πράγματα. Το βίντεο. Καρυπίδης νερό είναι το, να ξέρεις. Το νερό είναι από μπουκάλι καρυπίδη. Εντάξει, αυτό δεν είναι στεριό. Αυτό δεν είναι όμως επιχείρημα αντιπολίτευσης. Να κοιτάξουν οι κυβερνήσεις, Χρήσανθε, όλων των χρωμάτων από το 75 και μετά 80, γιατί καμία δυνάμει ρευθυνών. Εντάξει, εγώ δεν μπορώ να ξεχάσω πριν από δύο μήνες καθηγήτρια έπαθε κεφαλικό στους Δελφούς και την πήγαν στα Γιάννενα στα 380 χιλιόμετρα. Εντάξει, και πέθανε η γυναίκα στον δρόμο και να αφήσουν την εξύβριση των θείων. Αυτό είναι θέμα. Μισό λεπτό δηλαδή. Άμα δηλαδή το κάνει την εξύβριση των θείων ή δεν το κάνει, θα αλλάξει. Να λύσουν τα υπόλοιπα. Να λύσουν τα υπόλοιπα. Και μετά να το κάνουν αυτό. Στα νοσοκομεία κόσμος, Χρήστα. Δηλαδή δεν γίνεται παράλληλα να κάνουμε κάτι. Στα νοσοκομεία δεν έχουν χρήσει γιατρούς. Το ξέρω αυτό. Από τη μέρα που γεννήθηκα και από τη μέρα που γεννήθηκες. Όταν όμως βγήκε το νομοσχέδιο. Όταν όμως βγήκε το νομοσχέδιο αυτό που. Επέτρεπε να βρίζει τα θεία! Γιατί δεν βγήκε να πει, καλά ρε εσείς, δεν διορθώνετε και πάτε να μου κάνετε νομοσχέδιο για να βρίζω τα θεία! Γιατί τουλάχιστον αυτό διορθώνει κάτι! Δεν βγάζουν μάκρη. Τι άκρη να βγάλουμε, αυτό ακριβώς είναι. Ότι η αντιπολίτευση σε κάποιον γίνεται πάντα με τα στραβά του. Σου χαίρο πολύ! Δείξαμε το αγαπημένο κόμμα, εγώ είπα πριν από μισό λεπτό. Δεν μου έφυξε το αγαπημένο κόμμα. Και αν θες την άποψή μου, ναι, σε σχέση με τους προηγούμενους. Σε σχέση με τους προηγούμενους, επειδή εγώ δεν κρύβομαι σε αντίθεση με άλλους πολλούς, σε σχέση με τους προηγούμενους, θεωρώ ότι αυτό το κόμμα είναι πιο ικανό σε σχέση με το προηγούμενο κόμμα. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη και τη λέω δημόσια. Δεν κρύβομαι πίσω από ένα γενικόλογο. Όλες οι κυβερνήσεις. Παρόλα αυτά, για την παιδεία, τι σχέση έχει. Με τους προηγούμενους. Αν σε καλύπτω. Είναι ίδιο ανήκαν με τους προηγούμενους. Ναι, αλλά οι προηγούμενοι κυβέρνησαν 4,5 χρόνια και αυτοί είναι 4 μήνες. Πάμε στο διάλειμμα. Τους προλάβαμε να τους βγάλουμε ανήκαν στους 4 μήνες. Τρόικα. Η Τρόικα έρχεται. Τρόικα. Έρχεται η Τρόικα. Βγήκαμε από τα μνημόνια με Αλέξη Τσίπρα. Αλεξάρα, σ' αγαπώ. Επίσης, όχι, δεν βγήκαμε από τα μνημόνια. Χθες υπογράφηκε η άρση των capital control συνολικά πλέον. Χθες. Άρα τι, τα έβγαλε η Νέα Δημοκρατία. Λοιπόν, πάμε για διαφημίσεις, φίλες και φίλοι, και επιστρέφουμε σε λίγο στην αθλητική τρόικα. Κυβέρνηση ποιος είναι? Ο λαός. Ο λαός. Αυτά στο διάλειμμα πρέπει να λέμε. Αυτά πρέπει να λέμε. Όχι αυτή. Που έμαθα και ποιος είναι. Εν τω μεταξύ, τόση ώρα εγώ λέω για τον νόμο. Καλά που είναι ο Κώστας και μου τον είπε. Δηλαδή είχε καταργηθεί τώρα αυτό το για τη διετία και επανήλθε. Ποιο, για τα θεία. Ναι. Επανήλθε και τώρα το αποσύρουν πάλι μετά για τις αντιδράσεις. Ορίστε, μετά την αντίδραση του Στέργιου, το αποσύρουμε το νομοσχέδιο. Τι άλλο θέλετε. Εγώ, παιδιά, δεν βρίζω τα θεία ποτέ, άρα δεν είναι. Δεν με άγγιζε ο νόμος. Νομίζω ότι σε έχει βάλει ο Κόλκας να το πεις. Δεν νομίζω, όχι. Λοιπόν. Τώρα είναι πατέρας, είναι σωστός, είναι κύριος. Έτσι, μπράβο, να το λέμε και πάμε αυτό. Λίγο να πάμε. Σοβαρευτούμε. Να σοβαρευτούμε, όντως. Λοιπόν, έχει φιλικό ο ΠΑΟΚ αύριο. Έχει φιλικό. Στην δράμα. Στην όμορφη με δράμα. Με την θρηλυκή και ιστορική δόξα. Σωστά μιλάς. Έχουμε μαζί μας τον προπονητή της δόξας, τον κύριο Κώστα Ανιφαντάκη, του καλησπέριζουμε. Καλησπέρα, coach. Καλησπέρα. Τι κάνετε, καλά είστε? Μια χαρά εσείς. Πώς είναι τα πράγματα στη δόξα γενικότερα, σε δύσκολα χρόνια για το ελληνικό ποδόσφαιρο? Καλά είναι, η δόξα είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα, μεγάλη ιστορία, η πόλη είναι ποδοσφαιρική, οπότε όσον αφορά το ποδοσφαιρικό κομμάτι είναι μια χαρά τα πράγματα. Γενικότερα η Super League 2... Πήρατε και καλό αποτέλεσμα τώρα, αν δεν κάνω λάθος, σωστά? Ναι. Στο πήραμε καλό αποτέλεσμα με καλή εμφάνιση, είναι στον Απόλλωνα Αθηνών, ο οποίος Απόλλωνα Αθηνών είναι το φαβορί, όπως μιλάνε περισσότεροι για την κατηγορία, αλλά κέρδισε την κατηγορία. Οπότε για μας ήταν σημαντικό αυτό. Η εμφάνιση και ο βαθμός που πήραμε. Η Super League 2, coach, ποιες είναι οι εντυπώσεις? Έχει αλλάξει κάτι, μόνο το όνομα έχει αλλάξει? Λοιπόν, η Super League 2 θεωρώ ότι μπορεί να εξελιχθεί ένα πάρα πολύ καλό πρωτάθλημα, με την προσέγγιση ότι υπάρχουν πολύ καλές ομάδες και με ιστορία, αλλά το κυριότερο υπάρχουν αρκετοί καλοί παίχτες με ικανότητα
που μπορούν να δώσουν, θεωρώ, κατά τη δική μου άποψη, αυτό το λίγο που έχουμε δει, ένα καλό ποδοσφαιρικό θέμα στον κόσμο. Πιστεύω ότι μπορεί να εξελιχθεί σε ένα καλό πρωτάθλημα. Τώρα, αυτή είναι η εκτίμησή μου η πρώτη, αλλά είναι και η ευχή μου. Ελπίζουμε ότι όλες οι ομάδες θα δώσουν ένα καλό θέμα, όσο μπορούμε. Η στόχη της Δόξας ποιοι είναι φέτος, πού στοχεύετε? Στοχεύομαι πρώτον, επειδή υπήρξε μια δυστοκία όσον αφορά την έναρξη προετοιμασίας, αργήσαμε. Το πρώτο πράγμα, και υπάρχει μια νέα ομάδα, πολλοί νέοι παίχτες. Αυτό που πρέπει να στοχεύσουμε πρώτα είναι να γίνουμε ομάδα, να έχουμε τη δικιά μας ταυτότητα, να είμαστε πολύ ανταγωνιστικοί σε κάθε παιχνίδι και να είμαστε αντάξει αυτής της πολύ μεγάλης ομάδας που υπηρετούμε. Άρα ο στόχος μας είναι να γίνουμε πολύ καλή ομάδα και ξεκάθαρα στόχος είναι παιχνίδι με παιχνίδι και θα δούμε στο τέλος που θα φτάσουμε. Φαντάζομαι μια θέση στην πρώτη εξάδα που θα γίνει το group για την άνοδο είναι ο στόχος ο βασικός, έτσι δεν είναι? Εμάς ο βασικός στόχος, ξαναλέω, επειδή υπήρξαν δυσκολίες, είναι πραγματικά να γίνουμε μια καλή ομάδα η οποία θα παίζει σε κάθε παιχνίδι και αυτό ήταν για μας πολύ ενθαρρυντικό. Όπως παίξαμε στον Απόλλωνα Αθηνών εκτός έδρας και πήγαμε και διεκδικήσαμε τη νίκη. Αυτός είναι ο στόχος μας. Το που θα φτάσει στο τέλος του δρόμου θα το δούμε παιχνίδι με παιχνίδι. Δεν είναι, ναι, μπορούμε να πούμε κάτι άλλο τώρα. Μπύρος υπάρχει τώρα ή έφυγε από τη Δόξα? Εντάξει, εμείς με τον κύριο Μπύρο είμαστε, συνεργαζόμαστε. Και δεν έφυγε. Και με ανθρώπους που υπηρετούν τη Δόξα. Έχει βάλει αρκετά χρήματα τα τελευταία χρόνια. Θεωρώ ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι οι άνθρωποι που τους έχει ανάγκη το ελληνικό ποδόσφαιρο, άνθρωποι που έχουν όραμα για την πόλη τους, για την ομάδα τους και έχουν βάλει πολλά χρήματα. Αυτό για μας που είμαστε στο ποδόσφαιρο πρέπει να είναι σεβαστό και να το λέμε και δημόσια. Κύριε Νηφαντάκη, φιλικό αύριο στις 5. Ναι. Τι προσδοκά η Δόξα στο αγωνιστικό κομμάτι παίζοντας κόντρα στον ΠΑΟΚ αύριο το απόγευμα? Ξεκάθαρα να μπορέσουμε να έχουμε απέναντι σε αυτή την πολύ μεγάλη ομάδα, και εκτός ότι είναι πολύ μεγάλη ομάδα, είναι και μια σύγχρονη ευρωπαϊκή ομάδα, να μπορέσουμε να έχουμε και εμείς τις δικές μας στιγμές, όχι καταστρέφοντας το παιχνίδι, αλλά να μπορέσουμε να παίξουμε και να μπορούμε να έχουμε και εμείς μπάλα στα πόδια μας, ώστε να μπορούμε να είμαστε ανταγωνιστικοί και να κάνουμε ένα καλό παιχνίδι. Βέβαια, να ξέρετε ότι έχουμε παιχνίδι και την Παρασκευή. Αυτό θα σας έλεγα, είναι Παναχαϊκή. Επίσης πολύ το δύσκολο παιχνίδι και πολύ σημαντικό και σπουδαίο για μας. Άρα τι σημαίνει? Αλλά ξεκάθαρο είναι να μπορούμε έξω να είμαστε κι εμείς ανταγωνιστικοί στο παιχνίδι με τον ΠΑΟ. Μπορεί να κάναμε Τετάρτη το μάτσα, αφού την Παρασκευή έχουμε μάτσα. Αυτό είχε γίνει, αυτό το φιλικό είχε κλειστεί αρκετές μέρες νομίζω πριν και δυστυχώς η τηλεόραση μας έβαλε, ενώ περιμέναμε θα παίξουμε Κυριακή με την Παναχαϊκή, μας έβαλε και παίξαμε Παρασκευή. Μάλιστα. Αλλά σε κάθε περίπτωση εμείς. Εάν δεν αλλάξει κάτι coach, σημαίνει ότι είναι απαγορευτικό να παίξουν βασική της Δόξας με τον ΠΑΟΚ? Μετά από δύο μέρες υπάρχει μάτς και το πρωτάθλημα. Πώς το σκέφτεστε? Εσείς βάζετε, θέτετε κατευθείαν τον προβληματισμό, αλλά, ο οποίος ισχύει, αλλά εμείς πραγματικά έχουμε πολλά παιδιά που πιστεύουμε ότι θα παίξουν και θα είναι και ανταγωνιστικοί με τον ΠΑΟΚ. Γιατί πραγματικά και το όνομα και η ποιότητά του είναι κίνητρο, ευχαρίστηση. Αλλά όμως θα πρέπει να προσεγγίσουμε το παιχνίδι έτσι ώστε να έχουμε το μυαλό μας και στο κόμμα παιχνίδι. Ναι. Μάλιστα. Το φετινό ΠΑΟΚ πώς τον βλέπετε, coach? Πολλές ιδέες στο παιχνίδι του, εξαιρετικός. Πραγματικά είναι, εντάξει, είναι πολλή ποιότητα. Αλλά το σημαντικότερο, πολλές ιδέες στο παιχνίδι του και μας αρέσει πάρα πολύ αυτό που λέμε τον ΠΑΟΚ. Σας αρέσει πιο πολύ τώρα με τον Αμπέλ Φερέρα ή σας αρέσει καλύτερα με τον Ράσμαν Λουτσέσκο? Με τον Λουτσέσκο φυσικά. ΠΑΟΚ είναι ιδέες στο παιχνίδι που είχε και πριν, είχε και τώρα. Διαφοροποιούνται όσον αφορά προσέγγιση στο παιχνίδι στο πλάνο. Αλλά αυτό που βλέπουμε είναι εξαιρετικό. Και αυτό που βλέπαμε ήταν εξαιρετικό. Πιο πολύ ο Λουτσέσκο νομίζω ήταν το αποτελέσματος λίγο περισσότερο, έχω την αίσθηση. Εντάξει, νομίζω όμως ότι ειδικά στην Ελλάδα το αποτέλεσμα καθορίζει τα πάντα. Ναι, σωστό. Δεν νομίζω καθορίζει κανένα η καθημερινότητα, ή μάλλον δύσκολα καθορίζει κάποιον η καθημερινότητα του και η δουλειά του. Mm-hmm. Οπότε απόλυτα επιτυχημένος και πραγματικά πρέπει να το αποδοθεί αυτή η επιτυχία και τα εύσημα στο Λουτσέσκο, που είναι σπουδαίος προπονητής, αλλά βλέπουμε και με το Φερέιρα ένα ΠΑΟΚ εξαιρετικό. Mm-hmm. Τον Άρη τον έχετε δει καθόλου, δεν έχετε παρακολουθήσει καθόλου παιχνίδια του? Έχω δει λίγο και τον Άρη και ο Άρης θεωρώ ότι είναι ομάδα που αρέσει να τη βλέπει ο κόσμος, αλλά πρέπει να βρει την ισορροπία της. Mm-hmm. Γιατί εντάξει είναι επιθετικογενής,
έχει μέσα αυτό το πράγμα, το βλέπεις κατευθείαν από το πρώτο λεπτό να παίζει. Αλλά νομίζω ότι χρειάζεται και ισορροπία, ναι. Ώστε, γιατί σε αυτές τις πολύ μεγάλες ομάδες τα αποτελέσματα καθορίζουν για την εξέλιξη της ομάδας. Οπότε ώστε να είναι λίγο τα αποτελέσματα εμποδίζουν λίγο την ανάπτυξη της ομάδας, μιας πολύ καλής ομάδας, έτσι. Και θετικά και αυτή. Τώρα βρήκε μια ισορροπία στον πίνακα λίγο της βαθμολογίας, γιατί χάσανε και η Λάρισα, ο Όφη, η Ξάνθη κτλ. Τους έπιασε. Ναι, αλλά έχει χάσει βαθμούς, όντως έχει πετάξει βαθμούς ακριβώς γιατί δεν είχε αυτή την ισορροπία. Έχει πετάξει, αλλά θα δούμε στο τέλος που πάει. Έτσι. Γιατί πρέπει να υπάρχει υπομονή. Το θέμα είναι αν υπάρχει ικανότητα. Ναι. Και στον Άρη υπάρχει ικανότητα. Mm-hmm. Άρα στο τέλος νομίζω ότι κάνουν όλοι ταμείο, όσο δύσκολο να είναι. Θυμάμαι καλά, ήσασταν στην Καβάλα όταν έπαιξε με τον Άρη, το θυμάμαι καλά ή όχι. Ναι, ήμουν στην Καβάλα σε ένα παιχνίδι με τον Άρη, χάσαμε στους τελευταίους τον Άρη. Άμπραβο, αυτό στο. Αλλά μπορούσαμε να είχαμε φάει πολλά γκολ στο πρώτο μήχρονο. Σε ποιο μάτς λέτε, για την ιστορία του λέω. Με τον Καπνίδη στο 90 εκεί, σε αυτό ήσασταν ή. Αυτό θυμάμαι. Με τον Καπνίδη που το βάζει στο τέλος τον γκολ στο 90. Όχι ο Καπνίδης, νομίζω ο Κωνσταντινίδης. Α, ο Κωνσταντινίδης, ναι, έχετε δίκιο. Μπράβο, ναι, ο Κωνσταντινίδης το 90. Αυτό το παιχνίδι. Κόουτς, τη μάχη της κορυφής πώς τη βλέπετε, που μάλλον θα είναι μεταξύ ΠΑΟΚ Ολυμπιακού ή ΑΕΚ, δεν φαίνεται να μπορεί να ακολουθήσει. Ναι, αυτό που φαίνεται, γιατί και ο Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ είναι ομάδες με πολύ μεγάλη δυναμική, εκτός ότι είναι καλούς παίκτες, προπονητές. Εντάξει, είναι, θεωρώ, ένα επίπεδο πάνω από τις άλλες ομάδες. Ναι. Αλλά το βλέπω μέχρι τέλους. Μέχρι τέλους. Πολύ μεγάλη μάχη. Μέχρι τέλους δεν φαίνεται να ακολουθεί κάποιος. Αυτό είναι που προκύπτει μέχρι αυτή τη στιγμή. Εντάξει, υπάρχουν play-off, αλλά είναι λίγο δύσκολο ο ΠΑΟΚ και ο Ολυμπιακός να πλήθουν από κάποια ομάδα. Έχει κάποια μία από τις δύο προβάδισμα, πιστεύετε, γιατί έχουμε ένα καλό δείγμα αγώνων 10 αγωνιστικών. Είναι πάνω κάτω στα ίδια ο Ολυμπιακός και ΠΑΟΚ. Εντάξει, θεωρώ θα γίνει πολύ μεγάλη μάχη. Θεωρώ ότι θα γίνει πολύ μεγάλη μάχη αγωνιστικά, έτσι. Όλη η προσήγησή μου είναι αγωνιστική. Πολλά δυνατά σημεία ο ΠΑΟΚ, δυνατά σημεία ο Ολυμπιακός. Νομίζω ότι θα είναι πολύ μεγάλη μάχη μέχρι τέλους. Λεπτομέρειες, αυτά που προκύπτουν στον πρωταθλητισμό, προβλήματα, όποιος θα αντιμετωπίσει καλύτερα, μέχρι τέλους έχει πολύ ενδιαφέρον όμως. Πολύ ένταση όμως. Σίγουρο. Πολύ ένταση έξω το χορτάρι. Ανακοινώσεις, τοποθετήσεις. Ναι, κρίμα γιατί. Γκρίς. Ναι, μπορούμε να δούμε καλύτερο ποδόσφαιρο χωρίς αυτά. Ναι. Αν επικεντρωνόταν σε αγωνιστικό, θα ήταν ακόμη καλύτερα τα πράγματα. Τα πράγματα στη Super League 2 coach είναι πιο ήρεμα, έχουμε την εντύπωση, ή και εκεί γίνονται πράγματα. Απλά δεν υπάρχει πολύ προβολή. Φαίνεται να είναι πιο ήρεμα. Κάνει πολύ καλό τώρα που αρχίζει και το δείχνει το πρωτάθλημα IR. Που είναι πολύ σημαντικό για εμάς τους προπονητές και τις ομάδες να μπορέσουμε να δείχνουμε τον καλότερό μας σε αυτό, ώστε να αυτή η κατηγορία, επειδή λίγο έχει και στοχοποιηθεί και περισσότερο στο μυαλό όλων των ανθρώπων είναι υποβαθμισμένη, σας διαβεβαιώ ότι είχε καλούς παίκτες και καλές ομάδες. Χθες είχε ματσάρα, ας πούμε. Στο 90 ισοφάρισε η Κέρκυρα τον Εργοτέλη και στο 95 έκανε 2-1 ο Εργοτέλης. Έχει καλά παιχνίδια. Πραγματικά δηλαδή βρίσκεις καλά παιχνίδια στην τηλεόραση και νομίζω ότι είναι ευκαιρία να αλλάξουμε λίγο τη γνώμη του κόσμου περί τίνος πρωταθλήματος. Για μένα μπορεί να γίνει πολύ καλό πρωτάθλημα. Για μένα. Υπάρχει ποιότητα. Βάλτε μας λίγο πόσοι ανεβαίνουν, πόσοι πέφτουν, πώς είναι ακριβώς το σύστημα φέτος. Γιατί κάθε χρόνο αλλάζει και έχουμε μπερδευτεί. Ναι, τώρα αυτό τώρα για μας είναι πολύ μεγάλο στοίχημα να μπορέσουμε να κάνουμε λίγο κόσμο να ασχοληθεί με τη Β' Αθηνική. Γιατί καταλαβαίνετε, εσείς είστε επαγγελματίες και δεν ξέρετε πώς πέφτουν, πώς ανεβαίνουν. Έτσι. Οπότε καταλαβαίνετε. Το ένας και ένας, εγώ το ξέρω για την άνοδο. Το ένας και ένας μπαράζ, αλλά για να το μάθει και ο κόσμος. Γι' αυτό σας ρωτάω. Εντάξει, ναι, είναι έτσι. Είναι σε group, play-off ανόδου, play-off καθόδου. Το θέμα είναι όμως κάθε Κυριακή να γίνεται το αγωνιστικό το πρωτάθλημα. Ο πρωταθλητής πάει απευθείας. Όχι. Απευθείας πάει ο πρωταθλητής. Και ο δεύτερος παίζει αν θα παίξει τον μπαράζ αυτό. Ναι, έτσι. Αυτό έχουν πει τώρα και όμως θα αλλάξουν. Καλά, να περιμένετε. Κάτσε. Νωρίς είναι ακόμα. Στην Ελλάδα είμαστε. Πάντως, κόσμο, να ζητούμε καλή επιτυχία γιατί πραγματικά ομάδες όπως ο Απόλλωνας Σμύρνης, η Παναχαϊκή, η Δόξα Δράμας. Και ο Απόλλων Καλαμαριάς, αλλά είναι πολύ πίσω, έχει τα προβλήματά του. Πραγματικά πρέπει να έχουν θέση στη Super League. Η Παναχαϊκή τώρα, η Δόξα, είναι και ομάδες που εκπροσωπούν πόλεις, φίλε. Και μιλάμε με δεκάδες συμμετοχές στα παλιά χρόνια στην Αθηνική και ομάδες που και κόσμο έχουν και παίκτες βγάζουν και γενικότερα τους έχουμε ανάγκη. Και η Καβάλα, επίσης που έρχεται από πίσω. Εντάξει, δεν μπορεί να συγκρίνει η Καβάλα με τη Δόξα σαν δυναμική. Η Καβάλα με τη Δόξα, λες, δεν συγκρίνεται. Όχι, σαν δυναμική η Δόξα είναι. Παλιά. Γενικότερα παραδοσιακά, νομίζω ότι η Δόξα σαν δυναμική είναι. Περίμενε λίγο. Επιμάκι ψωμιάδι η Καβάλα.
Εντάξει, εμείς το βλέπουμε σφαιρικά το θέμα. Ο Τσόρεν είναι σε δύσκολη θέση γιατί είναι και με τις δύο. Και με τους δύο είναι, ναι, είναι κοντά εκεί. Ναι, αλλά πάντα αποδίδει σε δικαιοσύνη. Ναι. Όταν πρόκειται για κρίση, πρέπει να πει τη γνώμη σου. Ναι. Όντως, η δόξα είναι. Σαν μέγεθο είναι μεγάλο. Σαν μεγάλο είναι, ναι. Μέγα, καλά, και ο Πανσεραϊκός ήταν μέγεθο. Τεράστιο μέγεθο. Ναι, νομίζω ότι είναι εντάξει. Είναι παραπάνω. Αλλά εσείς από πού είστε, από την Κρήτη, από ποιο μέρος είστε? Κριτικός είμαι, κριτικός. Ναι, από ποιο, το Κρήτη το καταλάβαμε, το Ανιφαντάκης. Ανόγια. Από Ρέθυμνο είστε, ε? Ναι, από Ρέθυμνο, ναι. Μόνο Α1 στο μπάσκετ έχετε εκεί πέρα, δεν παίζει ομάδα. Είχαμε μια ομάδα παλιά, αλλά δεν... Τη ΝΕΑΡ, τη ΝΕΑΡ, τη θυμάμαι. Και έπαιξα εγώ πολλά χρόνια. Στη ΝΕΑΡ, βέβαια. Α, είσαι λίγο παλιός, ε. 42 είμαι, αλλά παρακολουθώ, εντάξει. Η ΕΑΡ βέβαια, έπαιζε. Και είχε ένα Σέρβο προπονητή που είχε κάνει Μπάλιτς, Μπάκιτς, Μπάλιτς, κάπως έτσι είχε κάνει. Ένα Μπόνιτς. Μπράβο, Μπόνιτς. Μπράβο ρε Χρήσανθε. Μπράβο Χρήσανθε. Θα θυμάται όλα. Και δεν έπαιζε και ο Άρης τότε. Να το πεις, δεν ήταν ο Άρης, ήταν πάνω. Το γύρισε εκεί πάλι το ίδιο. Μ' αρέσει. Έβλεπα, εμένα μου αρέσει και η Super League 2 να βλέπω και η Football League. Μ' αρέσουν αυτά τα πρωταθλήματα. Συνήθισες. Συνήθισα, τι να κάνω, ναι. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Καλό μεσημέρι. Καλή καλά, ευχαριστούμε. Λοιπόν, αυτό ήταν ο Κώστας Ανιφαντάκης. Δηλαδή, τι άλλο να σας πω, ρε παιδιά. Προπονητής της δόξας. Τι άλλο. Σας είπα τον προπονητή της ΕΑΡ πριν 15-20 χρόνια. Περίμενε λίγο, περίμενε. Η αλήθεια είναι ότι είχε σβηστεί από τη μνήμη μου η ΕΑΡ. Η ΕΑΡ. Θα σου πω Χαραβιακό. Δεν είπα την αλήθεια για τον αγώνα της ομάδας με τον Ολυμπιακό, γιατί ένιωσα αφόρητη πίεση. Πίστεψα ότι θα έχανα τη δουλειά μου και μετά πολύ δύσκολα θα βρίσκα ομάδα. Αποφάσισα να πω την αλήθεια για να λυτρωθώ. Μια χαρά τα λέει. Αλλά μια χαρά τα λέει. Και γιατί αποδείχτηκε ότι η στάση που κράτησα απέναντι στη δικαιοσύνη με έβλαψε. Κατέληξα κατηγορούμενος χωρίς να φταίω σε τίποτε. Ζητώ συγγνώμη από τον κύριο ανακριτή, τον κύριο Ανδριάδη, που δεν κατέθεσα πραγματικά τα περιστατικά του αγώνα Ολυμπιακός Βέρεια 3-0 που έγινε στις αρχές του 2013. Σε εκείνο το μάτς ήμουν βασικός. Το ημίχρονο έληξε 0-0 παρότι είχαμε πολλές απουσίες. Στα αποδυτήρια μπήκε όπως γίνεται πάντα ο προπονητής μας ο κύριος Καλατζίδης και μας είπε για τα αγωνιστικά θέματα. Λίγο πριν βγούμε στο γήπεδο για το δεύτερο ημίχρονο μπήκε στα αποδυτήρια ο γενικός αρχηγός της ομάδας κύριος Λαναρής και μας είπε σήμερα πρέπει να χάσουμε 3-0. Υπήρξε μια αναστάτωση αλλά δεν έγινε διάλογος. Θύμωσα και είπα από μέσα μου παίξε καλύτερα όσο μπορείς. Βέβαια. Στο δεύτερο ημίχρονο έκανε ό,τι μπορούσα. Αλλά χάσαμε 3-0. Αλλά χάσαμε 3-0. Δεν νιώθω ότι έκανα κάτι για να είμαι κατηγορούμενος. Το μόνο λάθος που έκανα είναι ότι δεν είπα στην αρχή την αλήθεια στον κύριο αναρχητή. Άρα έχουμε 5-6 ποδοσφαιριστές από το μάτς. Να η Άρα. Άρα. Σάσα μπάστα, έχουμε 6 ποδοσφαιριστές οι οποίοι μπήκε μέσα ο Τος, είπε αυτό. Όλοι κάναμε ό,τι καλύτερο αλλά τελικά βγήκε το 3-0. Εντάξει. Βγήκε αυτό που μας ζήτησε. Αν το ζήτησε. Τώρα, αν είμαστε χρυσά θέση σε τηλεοπτική εκπομπή, ναι. Θα έβαζα από την πλευρά μου να δούμε λίγο το πέναλτι, το θρυλικό στο Βέρεια Άρης. Άντε πάλι. Που δεν μπήκαν, οι παίκτες μέσα. Κώστα, κοίτα εδώ. Δεν μπαίνει κανείς. Δεν μπαίνει και βλέπει τον γκολ. Να πει τον γκολ, μπήκαμε. Έλα. Άργησε ρε Χρυσάνθη. Το 90. Και δεν μου λες μέχρι το 90 τι κάνανε. Καλά λες. Το 90. Προσπαθούσαν να κάνουν πέναλτι. Προσπαθούσαν να κάνουν πέναλτι σε κάθε φάση. Από το 80 και μετά. Μέχρι το 90. Και αφού το κάνανε, γιατί το πιάνει ο τερματοφύλακας. Α, μπράβο. Ας έπεφτε στα γωνία. Ο οποίος δύο εβδομάδες μετά πήγε μεταγραφή στον Όφη! Στον Όφη, ρε φίλε! Στον Όφη! Που μαζί με τον Άρη διεκδικούσε την άνοδο! Πω, τι ζούμε. Τι ζω. Πρέπει να μάθεις να μην τσιρίζεις, Χρυσανθή. Δεν μπορώ! Μπασκετάρα μόνο! Πρώτον είδα τη Σάσα Μπάστα. Ότι αν απελπιστική. Τρώω 3-4 σοκολάτες τη μέρα. Αυτά που λες γίνονται πιστευτά. Σε ενημερώνω ότι κακώς το πιστεύεις αυτό. Μπορείς να πεις ό,τι θες να πεις πάρα πολύ ήρεμα. Σωστά, αν έχεις επιχειρήματα να πεις στον κόσμο. Έχεις δίκιο σε αυτό. Γιατί μόνο με επιχειρήματα. Με ενοχλεί πάρα πολύ η φωνή. Δημοσιογραφία για πολύ. Για μένα δεν σημαίνει κάτι, αλλά για κάποιον ξαναλέω που οδηγάει και πρέπει να χαμηλώσει το ράδιο, να το ανεβάσει, να το χαμηλώσει, να το ανεβάσει, δεν έχει τη δουλειά μου. Λοιπόν, αυτά. Θα πάμε στο διάλειμμα μαζί μας. Η Σάσα Μπάστα. Τη δεύτερη ώρα, ότο καλογεράς, με 3 καταστήματα για να εξυπηρετηθείτε όπου και να βρίσκεστε. Γρηγορούλα Πράγια 27 στροφή Τριανδρίας. Εσπερίδων 19, παλιά συμμαχή Ουρεοκάστρου και 14ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Μουδανίου στη Θέρμη και στο ίντερνετ otokalogeras.gr. Ολοκληρωμένο συνεργείο με σέρβις, φανοπείο, βαφείο, ανταλλακτικά και αν χρειαστεί σας δίνει το Otokalogeras και αυτοκίνητο αντικατάστασης για όσες μέρες είναι το δικό σας
προς επισκευή. Το Repair Store επίσης με τρία καταστήματα είναι μαζί μας στη δεύτερη ώρα. Βενιζέλου 11 στο κέντρο, Βασιλής Σόλγας 140 στη γειτονιά μου και σε Τούμπα Επιδαύρου 5 με Γρηγορίου Λαμπράκη. Είτε έχετε θέμα με την μπαταρία, είτε με το φορτιστή, είτε με την οθόνη, επισκευάζει το Repair Store και κινητά και λάπτοπ και τάμπλετ και τα πάντα όλα. Υπάρχει επίσης σελίδα στο διαδίκτυο repairstore.gr και μαζί μας η πίτσα Mr. Gold. Ναι, τι. Μαζί μας είναι. Μαζί μας πάντα. Μετά τη μία παραγγέλνουμε κιόλας. Έχω λίγο χαζέψει από τη Σάσα. Ψεύτηκε πολύ. Από τη μία το μεσημέρι. Ναι. Σας υπηρετούμε μέχρι τη μία το πρωί. Το τηλέφωνο θύμισε μου λίγο. Είμαστε δύο συζυγές, αλλά πάμε και μέχρι το κέντρο από ό,τι έχω μάθει. 62-85-86, το θυμάμαι απ' έξω. 62-85-86. Ε, άμα παραγγέλνει συνέχεια. Πίτσες, μακαρονάδες, σαλάτες, καλτσόνες, πενελί και για τους καθαροκυλιές που δεν θέλουμε ζυμάρια και άλλα τυχά κτλ. Έχουμε και μουσακά, παστίτσιο, σουφλέ, ριζότο και κάθε μέρα ανανεώνεται το μενού. Πολλές προσφορές, ξαναλέω, 2-3-10-62-85-86. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Λοιπόν, βγάλτε στον αέρα. Βγάλτε στον αέρα. Είναι πάρα πολλά. Ό,τι λέγεται στο διάλειμμα. Όχι, όχι, όχι. Λοιπόν, έχετε ακόμα ένα 20 λεπτό παρακάτι για το ένα εισιτήριο του Ηρακλή με ποιον, με την ΑΕΚ. Καλό μάτς είναι αυτό. Ματσάρα είναι, Ηρακλή ΑΕΚ. Ματσάρα. Για τις τάπες. Τις επίσημες της Super League's, από την DK Toys και για τα γυαλιά από το Opticon Express. Έτσι. FM, γυαλάρα. Γυαλιά, FM, Ηρακλής, γιατί ακόμα ήλιο έχει όπως FM, βλέπετε. Τάπες, ονοματεπώνυμο στο 54526. Έχουμε ανακοίνωση φυσικά από την Λάρισα. Εναντίον μας. Εναντίον του Καραντώνη για το χθεσινό μάτς το 0-3 που έβαλε δύο γκολ ο Γιάννης Κόντρας. Δεν έχει βάλει δύο γκολ ούτε στο κύπελλο του Χιούτου. Ανακοίνωση για ποιο λόγο, ρε παιδιά. Το είδα όλο το μάτς, ούτε μία μετά φάση. Μετά από τη μελέτη του βίντεο του χθεσινού αγώνα από τους προπονητές μας, η ΑΕΛ θα στείλει στην ΚΕΔ και στον κύριο Περέρα όλες τις φάσεις που είναι περισσότερες από 7. Δεν αφήνει παιδιά να πέσει τίποτα. Ο μέσα εισαγωγικά Κομίνης Καραντώνης να δείξει τουλάχιστον κίτρινη κάρτα σε μαρκαρίσματα του Αντέτσο στον Ουάρτα. Για κίτρινη κάρτα. Η χθεσινή διαιτησία του Κομίνη Καραντώνη μας θύμισε τη διαιτησία του Γιάννη Παπαδόπουλου με τον Πανιόνιο όταν μπροστά στα μάτια μου, στα μάτια του, οι αμυντικοί του Πανιονίου έκαναν εγκληματικά φάουλ στον Ουάρτα χωρίς να σφυρίζονται δίνοντας συνεχώς την μπάλα στην αντίπαλη ομάδα. Τώρα εντάξει. Η ΑΕΛ, όλους οι διαιτητές που δείχνουν αυτή τη διαιτητική συμπεριφορά από σήμερα θα τους χαρακτηρίζει με το επίπεδο Κομίνης. Μέχρι τώρα καταλήγει. Για να είμαστε αρεστοί και στον ΠΑΟΚ. Έχουμε αντιμετωπίσει τέτοιες διαιτησίες από τους Κομίνη Παπαδόπουλο με τον Πανιόνιο, Κομίνη Σκουλά με τον Άρη, Κομίνη. Κομίνη Σκουλά με τον Άρη που δεν δίνει το πέναλτι! Να τα πει στον έξω. Πώς να μην φωνάζω τώρα. Ναι, ρε παιδιά. Πώς να μην φωνάζω. Μη φωνάζει το μικρόφωνο. Μα αυτό μη φωνάζει. Μη φωνάζει. Κομίνη Κομίνη με τον Όφη. Κομίνη Κομίνη. Και Κομίνη Καραντώνη στο χρυσό παιχνίδι με τη Λάρισα. Τι ζούμε δηλαδή. Μπράβο Αλέξη. Μια ανακοίνωση. Βγάλτο να. Θα πάρει όλε τι υποθέσει. Μπράβο Αλέξη. Μπράβο. Λοιπόν, θα μιλήσουμε τώρα. Τον έχουμε στην γραμμή, δεν ξέρω, θα τον έχουμε σε δευτερόλεπτα. Τον Κομίνη. Κύριε Κούγια, καλησπέρα. Ποιον. Μου είπαν κάποιοι συνεργάτε μου ότι είπατε αυτό. Θα μιλήσουμε με τον Νίκο Μοσχοβίτη σε δευτερόλεπτα για να μας βάλει λίγο στο κλίμα Νάτο. Του ΠΑΟΚ. Παρέμβαση. Πριν τη ζει σήμερα. Κομίνης Μοσχοβίτης. Ο Κομίνης Μοσχοβίτης λοιπόν στη γραμμή. Ποιο σου αγγίζει. Μαριλιζάκι, πάρε με σε δύο λεπτά. Μαριλιζάκι, πάρε με σε δύο λεπτά. Είπε Μαριλιζάκι, πάρε με σε δύο λεπτά στον αέρα. Ρε Μαριλίζ. Η αμεσότητα τη ενημέρωση σε όλο το μεγαλείο. Ακούστηκε στον αέρα, ναι. Μαριλιζάκι, πάρε με σε δύο λεπτά. Καλό κλίμα στο Λίμπερο. Καλό κλίμα στο Λίμπερο. Είναι η ώρα που είμαστε μια οικογένεια. Ευτυχώς δεν είπε τίποτα άλλο. Ευτυχώς. Βγάλε με να πω σε αυτόν τον. Δεν το όρμα καμάκι που κάνει εκπομπή. Αυτόν τον περίμενε, πώς με λέει ένας. Τον οξύριγχο. Είναι η ώρα που βγάζουμε το παιδί βόλτα, Κώστα και Χρήσανδε. Ο άλλος λέει, Κιτρινιάρη, σταμάτα να φωνάζεις στο καλά μικρόφωνο. Καλά σου λέει, μας κούφανε. Μας έσπασε τα αυτιά. Μας κούφανες. Κιτρινιάρη. Ένα λίμιτερ λέει, λίγο μπορεί να βάλει η χολύπτης. Έχει λέει. Εγώ είμαι χολύπτης. Και μπορείς να κλείσεις λίγο το ερκοντήσιο γιατί έχουμε παγώσει πάλι από τη δεξιά πλευρά. Όχι, όχι Κώστα, όχι. Και έχουμε φιλικό το απόγευμα. Τι θες, θα παίξεις. Αγγέλου, θα κάνεις κανένα φιλικό να παίξουμε. Θα κάνεις. Ναι, πρέπει. Περίμενε την άλλη εβδομάδα όμως να έρθουν τα γυαλιά μου τα καινούργια από Opticon Express. Πήρε, τα άλλα τι κάνανε, σπάσανε. Εκεί τα έσπασα εγώ. Τα έσπασες. Τρία χρόνια Κώστα. Μου έρθει μπάλα τέσσερις φορές τα μούτρα. Πω, και μία μου τα κατέβασε ένας ευτυχώς. Ευτυχώς, πολύ ανθεκτικά. Η Αμπόλα σήμερα ισχυρίζεται ότι ο ΠΑΟΚ ενεργοποιεί τη ρήτρα για την αγορά του Μίτσης. Είναι πέρα 2 εκατομμύρια. Το 2 πόσα είναι, πόσα? 2 εκατομμύρια ευρώ. Ναι, καλημέρα. Δεν είναι πολλά. Καλησπέρα.
Γεια σας. Γεια σου. Ξέρετε ότι πριν είπατε στον αέρα για το Μαριλιζάκι κάτι πράγματα. Δεν είπε κάτι. Εντάξει, συμβαίνει. Εντάξει, ήταν λίγο κακό το timing. Όλα καλά. Δεν είπα τίποτα. Είπα Μαριλιζάκι, πάρε με σε δύο λεπτά. Ακούσαμε ένα σκύλο να γαυγίζει. Live and acoustic. Και μετά ακούσαμε Μαριλιζάκι. Ναι, ήταν λίγο δύσκολη κατάσταση. Έχετε μια τέτοια οικειότητα με τη γραμματεία μας. Τα σκυλιά του κόκαλη. Εντάξει, τόσα χρόνια γνωριζόμαστε. Γνωριζόσαστε. Ναι. Μάλιστα. Τι γίνεται, Νίκο. Έχει παιχνίδι σήμερα. Δεν ξέρω πόσοι φίλοι του πάω το ξέρουν. Εσύ το ξέρει. Ασχολείσαι. Πώς να ασχολείται. Από σήμερα η ανάκαμψη ξεκινάει. Η ανάκαμψη. Ναι, ναι, καλά. Ναι, εντάξει. Καλά, είναι ένα παιχνίδι που εγώ να πω την αλήθεια δεν βλέπω ότι υπάρχει να χάσει και πάρα πολλά. Δηλαδή παίζει μια καλύτερη ομάδα. Πάλι καλύτερη ομάδα. Όλες οι ομάδες στον Όμπλο καλύτερες από τον Πάκο είναι. Όλες. Και τυχαίνει φέτος και οι περισσότερες εξ αυτών να είναι και πρωταγωνίστρες στα πρωταθλήματά τους. Δηλαδή η Μπρίτιζη σήμερα που μιλάμε είναι δεύτερη στην Ιταλία. Οπότε εντάξει, είναι δύσκολο παιχνίδι. Είναι με μια ομάδα που έτσι, στηρίζεται πολύ στην αθλητικότητα των Αμερικανών της, πηδάει πολύ στο rebound, τρέχει. Αλλά είναι και μια ομάδα που αν καταφέρεις να της χαλάσει αυτό το ρυθμό, όπως έκανε ο Πάκο στην Ιταλία την προηγούμενη εβδομάδα, μπορείς και να την κερδίσεις. Το θέμα για τον ΠΑΟΚ είναι επειδή προέκυψε ανάμεσα στην προηγούμενη εβδομάδα και σε αυτή που ξεκινάει αυτό το πολύ κακό παιχνίδι με το Διαγόρα, είναι το πώς θα αντιδράσει μετά από τον αποκλεισμό στο Κύπελλο και το χειρότερο των ρόλων και πολύ κακή εικόνα που έχεις από το παιχνίδι. Έχουν γίνει κινήσεις, να το πω έτσι, μετά από αυτό το μάτς, στο πλαίσιο που μπορεί να κινηθεί ο ΠΑΟΚ, έτσι, γιατί δεν μπορεί να κάνει κάποιες άλλες κινήσεις που κάνουν άλλες ομάδες. Το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να δημιουργήσει λίγο μια κατάσταση μέσα στην ομάδα πιο μεγαλύτερης εγρήγορσης μάλλον για το επόμενο μάτς που είναι αυτό με την Πρετίζη. Θα δούμε αν θα υπάρξει αντίδραση, γιατί η αλήθεια είναι ότι ενώ μετά το παιχνίδι με τον Ήφεστο και την νίκη και την καλή εμφάνιση στη Γαλλία με τη Ζών που δεν συνδυάστηκε με νίκη, η ήττα και η εμφάνιση στο Εγάλο ήταν επισογύρισμα. Να δούμε αν μπορεί σήμερα να αλλάξει την εικόνα, να επιστρέψει αυτά που είδαμε είτε με τον Ήφεστο είτε με την Διζόν. Και νομίζω ότι θα ήταν διαφορετικά αν κατάφερε να κερδίσει τη Γαλλία. Το θέμα της πρόκρισης δεν είναι τελειωμένο, αλλά για να υπάρξει κάποιο θέμα και να πούμε ότι μπορεί να πάει να διεκδικήσει κάτι εκεί, πρέπει να κερδίσει σήμερα και την άλλη εβδομάδα παίρνει τη Σαραγώσα πάλι εδώ. Έχει δύο μάτσα τόσο τώρα πάω στην Ευρώπη. Αν είχε καταφέρει να κερδίσει τη Γαλλία, νομίζω θα ήταν πιο καλά για αυτά τα πράγματα. Αλλά αυτό είναι... Όχι, δεν αποτελεί προτεραιότητα, δεν ξέρω αν αποτελεί καν σκέψη. Απλά το αναφέρω καθαρά βαθμολογικά. Νίκο, τι προκύπτει στην ομάδα μετά από τα γκάζια και του Χαραλαμπίδη και δεν ξέρω ποιος άλλος είχε ομιλία με τους παίκτες, προκύπτει κάποια αντίδραση, δεν προκύπτει τίποτα, περιμένουμε να δούμε τι ακριβώς γίνεται. Κοίτα, σίγουρα περιμένουμε να δούμε σήμερα μια εγρήγορση γενικότερα της ομάδας μετά από αυτό που έγινε το Σάββατο. Έτσι, δηλαδή, εγώ περιμένω να δω αντίδραση με τους παίκτες. Δηλαδή, εγώ μπαίνοντας στη θέση του παίκτη, αν μετά από μια τέτοια εβδομάδα γυρνούσα μία ώρα για να πάρω το αυτοκίνητο μου και να πάω σπίτι και με κρατούσα στο γήπεδο άλλες δύο ώρες για να τα ακούσω, στο επόμενο μέρος θα έπαιρνα και θα σκύλιαζα. Εγώ προσωπικά κάπως άλλο μπορώ να πω ότι... Ωραία, θα σκύλιαζες. Και θα σκύλιαζες, θα μάθαινες μπάσκετ. Οι ικανότητες εσύ Νίκο και στον ΠΑΟΚ και στον Άρη και γενικότερα τα τελευταία χρόνια είναι συγκεκριμένες. Δεν γίνεται να κοντράρεις τη ζώνη στη Γαλλία, χρήσατε μέχρι τελευταία δευτερόλεπτα και να χάνεις με κάπου τα χέρια από τον Διαγόρα. Έχασες πάλι και στην Τιζόν. Εντάξει, έχασες, αλλά δεν το κάνανε. Οι άλλοι το πήγαν λίγο. Και έχουν δυνατότητες. Δεν είναι τόσο άπαλοι. Τόσο άπαλοι. Δεν είναι αυτοί. Ήταν το ότι ήρθε με έναν τρόπο σοκαριστικό. Δηλαδή δεν μπορεί ο ΠΑΟΚ να έχει δεχθεί από τον εξαιρετικό Λιακόπουλο 20 πόντους με τον ίδιο τρόπο. Με ένα κεντρικό pick and roll για ένα lay-up. Με ένα μπάσιμο. Έτσι, έφαγε 9 lay-up με αυτόν τον τρόπο. Τα 7 ήταν καλάθια και τα άλλα ήταν 4 βολές. Γιατί η νοοτροπία ήταν το Σάββατο που χάλασε πάρα πολύ την εικόνα. Έτσι. Γι' αυτό και υπήρξαν αυτές οι αντιδράσεις και μέσα στην ομάδα. Είναι αυτό που είπα πριν, Χρήστο, γι' αυτό που ρωτάς, ότι ο ΠΑΟΚ έχει συγκεκριμένο πλαίσιο για να κινηθεί. Δηλαδή δεν μπορεί να βγει να κάνει δύο αλλαγές για να αλλάξει την εικόνα του. Ναι. Οπότε προσπαθεί μέσα από τέτοια διαδικασία, από αυτό που έγινε το Σάββατο το βράδυ, από την κουβέντα που έγινε από τη διοίκηση και μαζί με τον Νίκο Σταυρόπουλο στην ομάδα, προσπαθεί λίγο να αλλάξει την ψυχολογία της ομάδας. Και ίσως λίγο να την κλείσει και τον εγωισμό. Αν με ρωτάς, για μένα ο Πάκος θα έπρεπε ήδη να έχει βρει ένα βοηθό για το Χαραλαμπίδη.
από την πρώτη μου πήρε την απόφαση για το Χαλαμπίδι να λάβει πρώτος, έπρεπε ήδη να έχει βρει και ένα βοηθό και να έχει κάνει και μια-δυο αλλαγές στο ρόστερ. Δεν μπορεί να το κάνει όμως. Οπότε προσπαθεί να βρει λύσεις εκ των έσω. Ήταν πολύ ωραία εικόνα, Νίκο, σε όλους διακόπτω στο μάτς με τον ύφεστο. Ο Κώστας Χαραλαμπίδης σε κύκλο μαζί με 8 συνεργάτες του προπονητή του ηφαίστου. Ήταν, ναι. Καλή, ήταν σημειολογική εικόνα. Μα να το δούμε και λίγο καθαρά πρακτικά. Αυτή τη στιγμή είναι ο Κώστας Χαραλαμπίδης και ο Βάτος Καραίστος. Αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να ετοιμάσουν προπόνηση, να ετοιμάσουν το ψυχολογικό κομμάτι του κάθε παίχτη, να, δούμε τον να ετοιμάσουν το scouting, έτσι, που ευτυχώς δεν ήταν το Σάββατο αυτό. Σε κάθε ομάδα το scouting δουλεύει, είναι σχεδόν δύο μάτς μπροστά, αν δεν κάνω λάθος. Εκεί είναι συνήθως. Δηλαδή, όταν παίζει, ξέρω εγώ, καλή ώρα παίζει, πάμε την πρίτιζη σήμερα, αυτοί που ασχολούνται με το scouting έχουν βγάλει το επόμενο μάτς που είναι με το Περιστέρι και λογικά και το μεθεπόμενο που είναι με τη Σαραγώσα. Έτσι. Αλλά υπάρχουν άτομα που το κάνουν αυτό. Δεν μπορεί ο Χαλαμπίδης με Καραΐσκο να ετοιμάσουμε προπόνηση, να ετοιμάσουμε ψυχολογικά, να ασχοληθούμε με το κοουτσάρισμα, να ασχοληθούμε με το scouting. Δηλαδή, ο ΠΑΟΚ θέλει, για μένα αυτή τη στιγμή που μιλάμε, είναι πολύ πιο σοβαρό να πάρει άμεσα ένα βοηθό προπονητή, που δεν είναι εύκολο, έτσι, ναι, με τα δεδομένα του ΠΑΟΚ και με τα αυτά που γίνονται στην αγορά, και μετά να κάνει όποιες αλλαγές θέλει να κάνει. Αλλά είναι καθαρά πρακτικό το ζήτημα εδώ που μιλάμε. Είναι δυνατόν η ομάδα να μην έχει βοηθό? Αυτό λέω. Δηλαδή, ο Κώστας που ζει για καθημερινότητα ομάδας μπορεί να το καταλάβει πολύ καλύτερα αυτό το οποίο λέω. Πόσο μάλλον όταν μιλάμε για τρία παιχνίδια την εβδομάδα, έτσι. Ναι, τώρα δηλαδή είναι απίστευτο αυτό που γίνεται. Γι' αυτό λέω ότι το θέμα του βοηθού, για μένα πιστεύω ότι πήρε την απόφαση να δώσει. Εγώ θα πήγαινα τζάμπα πάντως. Όχι στον ΠΑΟΚ. Όχι στον ΠΑΟΚ, αλλά αν μου έλεγε ο Άρης, ήταν στην αντίστοιχη θέση και μου έλεγε θα πήγαινα τζάμπα, φίλε. Ήμουν προπονητής δηλαδή. Αν ήσουν προπονητής. Ναι, θα πήγαινα τζάμπα. Θα πήγαινα τζάμπα σε μια τέτοια ομάδα. Ξέρεις τι γίνεται. Εδώ τώρα είναι διάφορα τα δεδομένα. Δηλαδή ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να καλύψει οικονομικά ένα βοηθό προπονητή. Έτσι. Πόσα λεφτά θέλει η Νίκο να ένα βοηθό προπονητή στον μπάσκετ, δηλαδή. 1,5 χιλιάρικο. Τόσο? 1,5 χιλιάρικο. Τόσα πολλά. 1,5 χιλιάρικο. Το φτηνό λέω. Πολλά είναι. Το φτηνό λέω. Αν δεν είναι από εδώ. Άμα δεν είναι από εδώ, σπίτια, αυτοκίνητα. Πολλά είναι, παιδιά. 1,5-3 βγαίνει. Συγγνώμη. Πόσο είναι το τεχνικό, τι πόσο αξίζει δηλαδή στο μπάσκετ? 80-70. Πολλά είναι. Για τα δεδομένα του αθλήματος. Βέβαια. Και σε αυτό μέσα, το οποίο είναι το καθαρά πρακτικό, να πάμε και στο ουσιαστικό. Πρέπει να βρει έναν πολιτή ο οποίος να έρθει για βοηθός. Να μην έρθει να γίνει πρώτος. Έτσι, γιατί δεν έχουν γίνει, υπάρχει μερική κατάσταση στο ΠΑΟ. Δηλαδή ο Χαραλαμπίδης 1,5 χιλιάρικο έπαιρνε πριν. Μπορεί. Πώς έπαιρνε. Τώρα πώς θα παίρνει. Το πριν είναι που μου άρεσε. Γιατί τώρα τι παίρνει. Και όταν λέμε βοηθός, ξέρουμε τι εννοούμε. Όλη τη μέρα στο Φλεβαράκι πόσα έπαιρνε. Δεν πήρε ο άνθρωπος 30 χιλιάρια για τον χρόνο, 40. 35. Από τα 40 αυτά που θα δίνει στο Φλεβαράκι που πήρε τα 15. Μετά τα έριξε και πήγε 26, 25, κάτι. Ωραία, από τα 30 χιλιάρια λοιπόν που θα πήρε ο Φλεβαράκι, τα 10 δεν μπορεί να δώσει ένα βοηθό προπονητή. Να δώσει ένα χιλιάρια. Εγώ θέλω για μένα, εγώ είμαι πρώτο προπονητή, θέλω 30. Τι? Και 10 για του βοηθού μου, έτσι πάει. 40 πάει. Δεν πάει 20. Μάλιστα. Δύσκολα τα πράγματα. Εντάξει, για να μην το μένουμε καθαρά και στο ΠΑΟΚ, είναι ότι και να μην στην αγορά αυτή τη στιγμή δεν έχει πάρα πολλές επιλογές. Όχι, αυτό δεν ήταν ξένος Λάρισας. Εκείνο που το είπα, Φραγκιάρε, φίλε, τι απέγινε. Ποιο? Ο Νερατζάκης, που είναι από το παλιό. Τι έπαθε? Ορίστε, ψάχνει. Εκεί έμεινε στη Λάρισα. Ο Αγγέλ θα πάρει δικούς του. Ο Αγγέλ θα πάρει δικούς του. Θα τους δω σήμερα σε λίγο ώρες. Να μια λύση. Ρώτα λίγο στη Λάρισα Κώστα, ο Νερατζάκης αυτός αν μπορεί να πάει βοηθός του Χαραλαμπίδη. Πάρε σε μια προμήθεια Κώστα που θα κάνεις το κονέ. Ας πάρει τα παιδιά από το εφηβικό και το παιδικό ρε που έχει ο ΠΑΟΚ. Και στο εφηβικό μετά ποιο θα έχει. Αυτό που λέμε, βοηθάνε αυτό που ήδη νομίζω. Εκτός ότι είναι πολύ περίεργη η κατάσταση, είναι ότι, και βοηθάνε και όλα αυτά τα παιδιά, είναι ότι θέλεις κάποιον, θέλεις ένα κανονικό βοηθό προπονητή μέσα Νοεμβρίου, χωρίς να έχεις χρήματα και που να θες το βοηθό προπονητή να μην έχει χρήματα να γίνει πρώτος. Πάνε εσύ. Έχεις δει όλες τις ομάδες τα τελευταία χρόνια, όλους τους παίκτες, όλους τους προπονητή δεν ξέρεις. Θέλεις κάποιον ο οποίος να είναι κανονικός βοηθός προπονητής. Ο Σταύρος είναι συνέχεια δίπλα στον πάγκο του ΠΑΟΚ σε όλα τα μάτς. Από πίσω είναι έτσι. Από πίσω κάθεται συνέχεια. Είναι άτυπος βοηθός προπονητής. Βοηθός διαιτητή είναι αυτός. Βοηθάει και στο ψυχολογικό κομμάτι ο Σταύρος της ομάδας. Επίσης δεν έχεις και μάνατζερ, έτσι λέμε για το βοηθό, δεν έχεις ούτε μάνατζερ. Τι μάνατζερ? Δηλαδή ο Άρης είναι προνομιούχος που έχουμε και βοηθό και τι μάνατζερ. Τρέχει αυτή τη. Αυτός που επιμελείται αυτό το πράγμα είναι ο Νίκος Σταυρόπουλος. Που έχει αυξημένες αμοδιότητες. Η περίπτωση του Χρήστου Τσέκου, Νίκο,
πάγωσε, καταλήφθηκε. Μουτσίκος ο Αλίταρας. Τι γίνεται. Συζητήθηκε όσο ήταν ο Φλεβαράκης προπονητής. Mm-hmm. Αλλά πάθηκε απόφαση να μην. Λόγω οικονομικού, εγώ νομίζω. Το είπε και ο Νίκος Κωνσταντίνης. Ήταν καθαρά το οικονομικό κομμάτι, ναι. Ήταν το οικονομικό. Ζορισμένοι είμαστε. Και ο Άρης και ο Πάοκ, ζορισμένοι είμαστε πολύ φέτος. Πάρα πολύ. Και δεν υπάρχουν και οι ομάδες που υπήρχαν πέρσι και πρόπερσι. Που είχαμε μια σιγουριά. Σίγουρα. Για δεν υπάρχουν οι ομάδες, ναι. Δεν θα πέσει, ούτε ο Άρης το πάω. Ωραία, εντάξει. Ωραία. Ωραία, 7 η ώρα, Νίκο. Ο Ηρακλής θα πέσει. 7 η ώρα στο Παλατάκι. Όσοι πιστοί πως έλθετε. Δύσκολο τα πράγματα. Δύσκολο τα πράγματα. Νομίζω ότι είναι από τα μάτς που δεν βγάζεις ούτε τα λειτουργικά σου έξοδα. Ευτυχώς ναι, υπάρχει πολλά, τηλεόραση. Ναι. Έχει πολλά τέτοια μάτς. Μάλιστα. Έγινε, Νίκο. Έγινε. Τα λέμε. Γεια, γεια. Καταρχήν η Ευρώπη δεν επιβαρύνει τις ομάδες, να πούμε έτσι, το BCL. Τα πληρώνει. Πλερουά είναι. Κομνηνός. Πλερουά είναι. Άρα εμπειρία είναι για τις ομάδες. Εντάξει, έχει έξοδα εννοείται, αλλά δεν είναι το ουκαιά. Λοιπόν, επειδή είμαστε και εμερωτική εκπομπή, μεταξύ άλλων, φτάνει η Βικτόρια το μεσημέρι, όχι η σύζυγος και η γυναίκα του Κώστα. Η μαμά και η γυναίκα. Η μαμά και η γυναίκα. Η σύζυγος είναι η Αγγελή, η Μαρία. Δεν μου λες. Λοιπόν, άξιο να η Αγγέλα γιόρταζε προχθές. Η Αγγέλα μας επιάσει. Το βαρομετρικό χαμηλό. Τώρα πάει και κολυβητήριο και γυμναστήριο. Ακούστε λίγο. Φίτ είναι δηλαδή. Εντελώς. Το βαρομετρικό χαμηλό που φέρνει την καλοκαιρία Βικτόρια πλησιάζει από τα δυτικά, προκαλώντας ήδη στο Ιόνιο θυελώδεις νοτιάδες, η ένταση των οποίων την Τρίτη θα φτάσει τοπικά και τα 9 μποφόρ. Είναι το λες και. Εντάξει, χαλάει ο καιρός. Εντάξει, χαλάει ο καιρός. Και βροχές οι καταιγίδες προβλέπονται αύριο Τετάρτη στην περιοχή της Αττικής. Ευχαριστούμε πολύ. Σε κάποια στιγμή θα ανέβει προς τα πάνω. Χαλάει ο καιρός. 15 Νοεμβρίου έχουμε. Δηλαδή, χαλάει ο καιρός. Κάνουμε Χριστούγεννα δηλαδή, και θα νομίζουμε ότι είναι στη Χαβάη. Σοκ, ναι, σοκ. Χαλάει ο καιρός. Ξέρεις τι θα γίνει αυτό. Τι σημαίνει αυτό. Τι. Την ίδια στιγμή λέμε έτσι χαιρόμαστε. Θα είναι Απρίλιος και θα έχει χιόνια. Σίγουρα. Αυτό θα είναι. Ο φίλος του Κώστα με τα πέλετ μπορεί να έχει φύγει ήδη για άλλη χώρα. Έχει φρικάρει ήδη. Έχει φρικάρει. Ποιο θα βάλει πέλετ, κανένα. Έχει φρικάρει. Βάζουμε πετρέλαιο. Πασχάλης Καλπάκης. Τι και πετρέλα και τέτοια. Όλοι είναι σταματημένοι η αγορά. Τώρα αρχίζει να κινείται. Πού του και σε. Χάθηκε ένας μήνας, Χρυσάνθε, να ξέρεις. Θα μπει το Μάρτιο ο μήνας, να ξέρεις. Αυτό θα γίνει εκεί τότε. Θα δούμε. Ο μήνας οικονομίας για τη θέρμανση είναι ο Οκτώβριος και ο Μάρτιος. Mm. Άμα τους γλιτώσεις αυτούς τους μήνες. Έκανε λοιπόν, οικονομία. Ας τελειώσουμε δύο λεπτά νωρίτερα, γιατί θα είναι μισή σήμερα κουμπί του Κωστή Τσαρού. Στις 2.30 θα συνδεθούμε με την Τούμπα. Θα γίνει παρουσίαση για την επέκταση. Αντί για Βασιλό, θα ακούσουμε. Θα ακούσουμε και Κώστα Βασιλόπουλο. Και Βασιλό θα ακούσουμε. Υπάρχει η επέκταση τη συμφωνία με τη Στίχημαν. Θα είναι στην Τούμπα. Φυσικά θα είναι ο Λίμπερο. Θα είναι και η Αγάπη Γαβριλίδου. Ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος παίρνει τα γυαλιά. Opticon Express. Μπράβο, Αλέξανδρε. Πώς και τι. Τάπες. Γιάννης Μποζίκης παίρνει τις τάπες και Κώστα Ηρακλή θα το δώσει αύριο το εισιτήριο. Αύριο. Ωραία. Μαζί, θα δώσει δύο αύριο. Όμως. Αύριο, βέβαια. Αλλά πρέπει να το γράψουμε κιόλας να το βλέπουν οι Ηρακλήδες που είναι φεϊσμπουκάκιδες. Σωστά. Στην Τούμπα θα είναι και ο Αμπέλ Φερέρα και ο Αντελίνο Βιερίνια και οι άνθρωποι της Στίχημαν. 2.30 ώρα θα γίνει σύνδεση. Οπότε, δεύτερη ώρα μαζί μας η πίτσα Mr. Gold. Mr. Gold. Από τη μία το μεσημέρι μέχρι τη μία τα ξημερώματα σας εξυπηρετεί Σικές εκεί η Νεάπολη και μέχρι το κέντρο. Έτσι. 2-3-10-62-85-86 πάρα πολλές προσφορές, τρεις μεγάλες πίτσες μόνο 12,5 ευρώ. Μια χαρά. Και φαγητά ημέρας, ρωτήστε το μενού αν δεν θέλετε να φάτε πίτσα μαζί μας. Και το Ότο Καλογεράς, τρία καταστήματα, Τριανδρία, Γρηγορίου Λαμπράκη 27, Παλιά Συμμαχία Ουροκάστρου, Εσπερίδων 19 το δεύτερο και 14ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Μουδενίων Θέρμη το τρίτο και στο ίντερνετ otokalogeras.gr. Παιδιά, ό,τι θέλετε για το αυτοκίνητο, πριν από κάθε ταξίδι και ειδικά τώρα που ο καιρός θα χαλάσει, πέρα από την πλάκα θα χαλάσει νομίζω τις επόμενες μέρες, λάστιχα, φρένα κτλ. Και για τον εαυτό σας, για να κουβαλάτε τα παιδιά σας, τους δικούς σας ανθρώπους, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σέρβις, φωνοποιού, βαφείο, ανταλλακτικά και αυτοκίνητο αντικατάστασης. Και φυσικά μαζί μας τη δεύτερη ώρα το Repair Store με τρία καταστήματα ανάλογα που κινείστε. Βενιζέλου 11 στο κέντρο, Βασιλής Σόλγας 140 και στην Τούμπα Επιδαύρου 5 για ό,τι έχει πάθει το κινητό, το tablet, το υπολογιστή, το laptop και πάρα πολλά αξεσουάρ για κινητό, καλώδια φόρτισης, USB, hands-free και όλα τα σχετικά στο Repair Store και στο repairstore.gr. Νομίζω τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Ο Κωστής Τσαρός μέχρι τις 3.
Γιώργο Ζαγόρα με 5, όλα Μπαοτάρη 5 με 6,5 και το πρόγραμμα μέχρι τα ξημερώματα. Σκύλο Γκάτα, πάω και 24 και Μαρμίτα και όλα τα υπόλοιπα. 3 λεπτά και μετά τι 12. Ορίστε. Πώ? Ραντεβού αύριο. Α, ναι, θα είμαστε. Μπορεί να μην έρθουν, θα πω δράμα που νωρίζει. Ούτε εγώ. Ούτε εγώ. Κι εγώ. Εγώ, φίλε, έχω σημαντικό τέτοιο. Κι εγώ. Καλά να περάσει. Σόλο αύριο, Κώστας Κούσης, θα τον απολαύσετε από νωρί. Δεν θα με κάνει εδώ. Πώ θα δώσει τα δύο εισιτήρια? Θα τα δώσει εσύ. Λοιπόν. Εγώ θα είμαι στις 12, απλά θα φύγω 1.30 αύριο. σήμερα ήμουν το 12.30. Περνάμε πολύ ωραία. Λοιπόν, αύριο τα λέμε. Γεια! Μασούτης, από μας για σας, μεγάλες προσφορές με τη MasCard. Δευτέρα έως Τετάρτη, βοή ελιά το κιλό.